Σκοτάδι το μεσημέρι. Είναι ένα έργο του Σίδνεϊ Κίνγκσλεϊ βασισμένο σε μία νουβέλα του Άρθουρ Κέσλερ. Παίζουν με την σειρά που θα ακουστούν οι καλλιτέχνες: Χρήστος Τσάγκας, Ρουμπασόφ; Κώστας Καρλής, φύλακας; Λουκιανός Ροζάν, ο κρατούμενος 402 και Αντρέ; Τότης Ντανιέλος, ο κρατούμενος 302 και Πάμπλο; Μάκης Πανόριος, ο κρατούμενος 202 και Αλμπέρ; Μαρία Μοσχολιού, Λιούπα; Βασίλης Παπανίκας, Γκλέτκιν; Δημήτρης Ιωακημίδης, Ρισάρ; Γιάννης Αργύρης, Ιβανόφ; Δημήτρης Μαλαβέτας, Μπογκρόφ; Σπύρος Ολύμπιος, Ρούτς; Τρίφων Καρατζάς, Λουίτζι; Γιώργος Χριστόπουλος, ανακριτής; Δημήτρης Ντουνάκης, πρόεδρος. Η μετάφραση του έργου «Σκοτάδι το μεσημέρι» είναι της Βέρας Κουτζούμη. Η μουσική επιμέλεια της Σοφίας Μιχαλίτσι. Επιμέλεια ήχων Γίτσας Βαλμά. Ρύθμιση ήχου Στέφανου Ευαγγελίου. Η ραδιοσκηνοθεσία είναι του Κώστα Κροντηρά. Σύντροφε φύλακα, μου πήρες ακόμα και τα τσιγάρα μου. Θέλεις να μου δώσεις ένα τσιγάρο? Είναι αργά, πέσε να κοιμηθείς. Με σήκωσαν άρρωστο από το κρεβάτι, έχω πυρετό. Θέλω ένα τσιγάρο. Αναθεμάσαι. Έτσι λοιπόν θα πεθάνεις, Ρουμπασόφ. Καλά, ο γεροφύλακας έφυγε. Για τα χρυσά νιάτα, τα αγόρια και τα κορίτσια, όλα πρέπει να γίνουν σκόνη σαν από καΐδια καπνοδόχης. Ο γεροφύλακας έφυγε. Για τα χρυσά νιάτα, αγόρια και κορίτσια, όλα πρέπει σαν από καΐδια καπνοδόχης. Εύκολα. Σιγά. Σιγά. Ναι, έτσι είναι καλύτερα. 5, 3, W, 2, 3, ας, 3, 5, ο. Ποιος? Σε έχουμε καθοδηγήσει καλά, δεν είναι έτσι, σύντροφε? Είναι νύχτα η μέρα. 4 μετά τα μεσάνυχτα. Τι μέρα είναι? Τι μήνας? Μάρτιος. Ποιο έτος? 1937. Χιονίζει. Ποιος είμαι? Να σου το πω, γιατί όχι. Νικολάη Σεμιώνοβιτς Ρουμπασόφ. Λύκοι αλληλοκαταβροχθίζονται. Νικολάη Ρουμπασόφ. Νικολάη Ρουμπασόφ, πρώην κομισάριος του λαού, πρώην μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος, πρώην στρατηγός του Κόκκινου Στρατού, κάτοχος του παράσημου της κόκκινης σημαίας. Δώσε το σήμα παρακάτω. Θεέ μου, τι έχω κάνει? Έπιασαν το Ρουμπασόφ. Δώσε το σήμα. Ο Ρουμπασόφ στη φυλακή, δώσε το σήμα. Ο Ρουμπασόφ στη φυλακή. Ρουμπασόφ στη φυλακή. Ρουμπασόφ. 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 Σύντροφοι, προλετάριοι, στρατιώτες και ναύτες της Επανάστασης, έφτασε η μεγάλη, φοβερή και χαρούμενη μέρα. Πριν από 8 μήνες
σοριάστηκε με ένα χτύπημα το ματωμένο και λασπωμένο άρμα της μοναρχίας των Ρωμανών. Η μαύρη προσωρινή κυβέρνηση της αστικής δημοκρατίας πέθανε και περιμένει τη σκούπα της ιστορίας να πετάξει το πτώμα της στον υπόνομο. Εν ονόματι του Επαναστατικού Κόμματος ανατρέπεται η προσωρινή κυβέρνηση. Η δύναμη στα Σοβιέτ, η γη στους χωρικούς, ψωμί στους πεινασμένους, ειρήνη για όλους τους λαούς. Ποιος είσαι? Και σε ενδιαφέρει. Όπως θέλεις. Ζήτω Τσάρος. Ώστε έτσι. Νόμισα ότι χαθήκατε. Ζήτω Τσάρος. Αμήν, αμήν. Γουρούνι. Δεν κατάλαβα καλά. Βρώμικο γουρούνι. Δεν με ενδιαφέρει η γενεαλογία σου. Γιατί σε φυλάκισαν? Δεν ξέρω. Συνέβη τίποτα σπουδαίο? Δολοφονία, πόλεμος? Όχι. Μπορείς να μου δανείσεις καπνό? Εσένα καλύτερα να με αφανίσουν. Καλή ιδέα. 1, 2, 3, 4, 5 και μισό. 1, 2, 3, 4, 5. Αρχίζει. Τόσο γρήγορα όταν ονειρεύομαι ξύπνιος περπατώντας. Ναι, εσείς ναύτες της Κροστάντης θα πληρώσω. Και εσείς που δεν έχετε όνομα. Και ο σύντροφος Λουίτζι. Και ο Πάμπλο. Και η Λιούμπα. Θα πληρωθούν τα χρέη μου. Τα χρέη μου θα πληρωθούν. Για να φτάσουμε στο πενταετές σχέδιο. Συντρόφισσα, πρέπει να βιαστούμε. 12 ώρες την ημέρα αν είναι ανάγκη. Γρήγορα, γρήγορα. Τα συνδικάτα θα απολύσουν εργάτες που αργούν να πάνε στη δουλειά τους και θα αφαιρέσουν από όλους τους εμπέλιδες το δελτίο τροφίμων. Για να φτιάξουμε ένα καινούριο κομμουνιστικό κράτος, τέτοιο που δεν ονειρευτήκαμε ως σήμερα, πρέπει να μας οδηγεί ένας νόμος, μια ορμή. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Ακούραστα. Θαυμαστικό. Γιατί συντρόφισσα φοράς αυτά τα σκουλαρίκια? Με μια χωριάτικη μπλούζα, Είναι γελίο. Πώς λέγεσαι? Λοσένκο. Λοσένκο. Ναι, σύντροφε κομισάριε. Λιούμπα Λοσένκο. Και πόσον καιρό εργάζεσαι εδώ? Για σένα, σύντροφε κομισάριε? Ναι, για μένα, βέβαια, για μένα. 3 εβδομάδες. 3, αλήθεια. Καλά. Συντρόφισσα Λοσένκο, μην έρχεσαι στο γραφείο σαν ελέφας με τα γιορτινά του. Μάλιστα, σύντροφε κομισάριε, λυπούμε. Δεν τα φορούσες προχθές αυτά τα σκουλαρίκια? Όχι, σύντροφε κομισάριε, δεν τα φορούσα. Τότε, γιατί ντύνεσαι έτσι τώρα? Με ποια ευκαιρία? Εδώ είναι γραφείο, έχουμε δουλειά. Είναι γελίο. Πού είχα μείνει? Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Ακούραστα, θαυμαστικό. Ναι. Εσείς οι φιλελεύθεροι που κάθεστε απάνω σε ένα σύννεφο και κουνάτε τα πόδια σας στον αέρα, εσύ έχεις πράγματι πολύ ωραία αυτάκια. Γιατί τα καταστρέφεις με αυτά τα βάρβαρα πράγματα? Έτσι είναι καλύτερα χωρίς αυτά. Και μη φοβάσαι, δεν θα σε φάω. Τι με νομίζετε εσείς που εργάζεστε σε αυτό το γραφείο? Δεν είμαι κανένας δράκος? Δεν τρώω μικρά παιδιά? Δεν φοβάμαι. Δεν φοβάσαι? Όχι. Καλά. Πού είχα μείνει? Καθισμένοι επάνω σε ένα σύννεφο, κουνάτε τα πόδια σας στον αέρα. Ναι. Εσείς οι φιλελεύθεροι κάνετε λάθος. Και αυτοί που κάνουν λάθος το πληρώνουν. Ναι, Λιούμπα, θα πληρώσω. Θα πληρώσω το χρέος μου σε σένα πριν από όλους. Αλλά όχι σε σένα 402. Δεν σου χρωστώ τίποτα. Πόσους από τους δικούς έχω σκοτώσει? Ας είναι, δεν πειράζει. Μας έμαθες να μισούμε. Στάθηκες από πάνω 402 με το κνούτο και τη λεμιτόμο. Η αστυνομία σας 402 μας έκανε να φοβόμαστε αυτόν τον κόσμο. Οι παπάδες σας τον άλλον.
Εσείς σχίσατε μέσα στο λαιμό μας σαν αλητό μολύβι. Εσείς μας φάξατε στη Μόσχα. Εσείς ανοίξατε την κοιλιά των ανταρτών μας στη Σιβηρία και τη γεμίσατε με στάρι. Όχι, όχι, εσένα δεν σου οφείλω τίποτα. Τι θέλεις 402? Θα σου στείλω καπνό. Μήπως σου οφείλω και σένα κάτι? Εμείς, εσύ τέλος, δράσαμε στο όνομα της ανθρωπότητας. Έτσι όμως το χρέος δεν είναι διπλό. Τι είναι πάλι αυτό, Ρουμπασόφ? Μια πνοή ιερής μανίας. Φύλακα! Φύλακα! Τι θέλεις? Μπορείς να δώσεις αυτό τον καπνό στο κερί 300? Όχι. Θα σου δώσω 100 ρούβλια. Θα σου πετάξω τον υποκόπανο στο κεφάλι. Κι όμως για 2 ρούβλια μπορεί να κόψει το κεφάλι της μάνας του. Τι είπες? Τίποτα, δεν είπα τίποτα. Φύλακα! Φύλακα! Ησυχία. Θα τους ξυπνήσεις όλους. Πες στον αρχηγό ότι θέλω να του μιλήσω. Με τα χαράς. Τώρα αμέσως. Μα δεν μου λες ποιος νομίζεις πως είσαι, Διάβασε την ιστορία του κόμματός σου να μάθεις. Ξέρω ποιος είσαι. Τότε μην κάνεις ανόητες ερωτήσεις. Είσαι το νούμερο 300 σε απομόνωση και πιθανώς θα σε σκοτώσω. Φέρω τον υποκόπανο στο κεφάλι. Δοκίμασε και θα δούμε ποιος θα σκοτωθεί. Θα τους ξυπνήσεις όλους. Θα μάθετε να σε αναφέρω. Κάνε το. Ανάφερέ με αμέσως. Θα το κάνω. Είναι ακόμα νύχτα έξω 402. Είναι πρωί, 4 μετά τα μεσάνυχτα. Ημέρα Τρίτη, μήνας Μάρτιος. Και χιονίζει 302. Στείλε τα χαιρετίσματά μου στο Ρουμπασόφ, που τον κάναμε γείτονα στα κελιά μας. Από ποιον να του πω? Πες του, τον χαιρετάει ένας παλιός φίλος. Το 302 σου στέλνει χαιρετίσματα. Πώς λέγεται 402? Δεν θα σου το πω. Είναι ένας παλιός φίλος. Αυτό φτάνει. Κάποιος έρχεται. Εσύ χτυπούσες την πόρτα. Αυτό το κελί θέλει καθάρισμα. Ξέρεις τους κανονισμούς. Φύλακα, δώσ' του μια σκούπα. Είναι ο αρχηγός εδώ στη φυλακή? Όχι. Γιατί χτυπούσες την πόρτα? Γιατί με πιάσατε? Γιατί με σηκώσατε άρρωστο από το κρεβάτι μου? Γιατί με φέρατε εδώ? Αν θέλεις να συζητήσεις μαζί μου, πρέπει να σταθείς όρθιος. Αν δεν είσαι ο αρχηγός, δεν έχω καμιά διάθεση να συζητήσω μαζί σου. Ούτε και να μιλήσω για αυτό το ζήτημα. Τότε μην ξαναχτυπήσεις την πόρτα, γιατί θα εφαρμόσουμε πειθαρχικά μέτρα. Αξιωματικέ, πότε φέρατε το φυλακισμένο? Πριν από 10 λεπτά. Η σύλληψή του είχε διαταχθεί για τις 3 μετά τα μεσάνυχτα ακριβώς. Τι συνέβη? Χάλασε το αυτοκίνητο. Αυτό είναι αδικαιολόγητο, αδικαιολόγητο. Είναι το αυτοκίνητο του αρχηγού και ήταν καινούριο. Αυτό μου φαίνεται πολύ ύποπτο. Στείλε μου αμέσως το σοφέρ στο γραφείο. Δεν είναι δικό του λάθος. Δεν ήταν σαμποτάζ. Πώς το ξέρεις πως δεν ήταν? Πρέπει να τον δικαιολογήσεις. Γιατί? Φταίνε οι δρόμοι μας. Τι συμβαίνει με τους δρόμους μας? Είναι κατσικόδρομοι. Κάνουμε υπερβολική κριτική, δεν νομίζεις? Φαντάζεσαι πως οι δρόμοι στα αστικά κράτη είναι καλύτεροι? Νεαρέ μου, πήγες ποτέ στο εξωτερικό? Όχι, και δεν με ενδιαφέρει να μάθω τι γίνεται αλλού. Και δεν θέλω να ακούω παραμύθια. Παραμύθια? Διάβασες κανένα από τα βιβλία μου ή τα άρθρα μου? Στη νεολαία το Κομψομόλ διάβασα τα φυλαδιά σου για την πολιτική διαπαιδαγώγηση και τα βρήκα χρήσιμα για τότε που γράφτηκαν. Πολύ κολακευτικό. Και βρήκες μέσα σε αυτά παραμύθια? Αυτό έγινε πριν από 15 χρόνια. Μην νομίζεις πως έγινε τώρα. Λοιπόν, με την πρωινή σάλπιγγα θα καθαρίσει το κελί σου. Ξέρεις τους κανονισμούς. Έχεις κάνει άλλοτε σε φυλακή? Ναι, σε πολλές. Αλλά είναι η πρώτη φορά που με φυλακίζουν οι δικοί μου. Θέλεις να σε αναφέρουμε ως άρρωστο? Όχι, ευχαριστώ. Τους ξέρω τους γιατρούς της φυλακής. Τότε δεν είσαι πραγματικά άρρωστος. Έχω ένα απόστημα. Θα σπάσει μόνο του. Έχεις να ζητήσεις τίποτα άλλο? Πες στον ανώτερο αξιωματικό σου ότι θέλω να του μιλήσω. Και πάψτε επιτέλους να με χασομεράτε χωρίς λόγο. Ο χρόνος είναι πολύτιμος. Όχι για σένα πια, Ρουμπασόφ. Ο χρόνος πέταξε σαμπουλάκι για σένα. Ο Τάνκολος Σεν-Ζουμόντ. Μιλά στη γλώσσα σου. Τόσο πολύ έκασες στο νου σου που ξεχνάς τη γλώσσα σου και θυμάσαι μόνο μια βρωμερή ξένη γλώσσα. Φταίει η γαλλική γλώσσα, νεαρέ. Τώρα για πες μου γιατί είμαι εδώ. Κι ας αποκτήσουμε επιτέλους λίγη κομμουνιστική πειθαρχία. Και φέρω μου και τσιγάρα. Καταλαμμένε. Γιατί το έκανες αυτό, Ρουμπασόφ? Γεροδιανοούμενε, ξοφλημένε που αυτοδιορίστηκες μεσσίας. Τολμάς να συζητάς για τη γραμμή του κόμματος. Θα καθαριστείς σίγουρα. Αχ, πάλι τα ίδια, Ρουμπασόφ. Παλιά αρρώστια. 2, 3, 4, 5. Οι επαναστάτες δεν πρέπει να βλέπουν με τα μάτια των άλλων. Ή μήπως πρέπει? Πώς μπορείς να αλλάξεις τον κόσμο
Αν ταυτίσεις τον εαυτό σου με τον καθένα, πώς αλλιώς μπορείς να τον αλλάξεις? 4, 5, τι ξεχωριστό έχει αυτός ο νεαρός? Τι κρύβει? Κάτι. Μα γιατί θυμάμαι άραγε έναν πίνακα με θέμα θρησκευτικό? Μια πιετά, έναν πεθαμένο Χριστό στην αγκαλιά της Μαρίας. Α, ναι, βέβαια. Τον είδα στη Γερμανία, στο μουσείο, στην Λειψία, το 1930. Ο Χριστός εσταυρωμένος με το ακάνθινο στέφανο. Έργο του Τισιανού. Σε ποια σελίδα του καταλόγου σας βρίσκεται, παρακαλώ? Πάνω σας. Οι Γερμανοί κυκλοφορούν παντού εδώ στο μουσείο. Το ξέρω. Άργησε, σύντροφε Ρισάρ. Έκανα ένα γύρο. Δώσ' μου την αναφορά σου. Είναι απογοητευτική. Δώσ' τη μου. Μετά την πυρκαγιά του Reichstag τα έβαλα με εμάς. Μας χτυπούν αλίπητα. Πρόκειται για αληθινή σφαγή. Η Γερμανία έγινε ένα ανελαίητο σφαγείο. Πριν από 2 εβδομάδες είχαμε εδώ 612 παρατήρματα του κόμματος. Τώρα απόμειναν μόνο 52. Το αφανίσανε το κόμμα με εκατόμβες. 2 από την ομάδα μου πήρησαν χθες το βράδυ από ένα παράθυρο για να μην τους πιάσουνε. Ψυχραιμία, συγκρατήσου. Είσαι ένας από τους αρχηγούς μας εδώ στη Γερμανία, μην το ξεχνάς. Αν εσύ κάνεις έτσι, τι να περιμένουμε από τους άλλους συντρόφους? Λυπάμαι. Είναι απίστευτο για έναν άνθρωπο σαν και εσένα που έγραψε ηρωικά έργα για το προλεταριάτο. Περνώ άσχημες ώρες. Εδώ και 2 μέρες έπιασαν τη γυναίκα μου. Τη συντρόφισσα Τρούντα τα τάγματα εφόδου και από τότε δεν έχω νέα της. Εσύ που ήσουν? Σε μια στέγη, σε ένα σπίτι απέναντι. Τους έβλεπα να την παίρνουν. Κάθισε, έχουμε σπουδαία δουλειά να τελειώσουμε εδώ κάτω. Πρέπει να ενώσουμε το κόμμα, να το στηρίξουμε. Αυτή είναι μόνο μια παροδική φάση. Συνεχίζουμε, σύντροφε. Δουλεύουμε νύχτα μέρα. Μοιράζουμε φυλάδια στα εργοστάσια και στα σπίτια. Είδα μερικά φυλάδια. Ποιος τα έγραψε? Εγώ. Δεν είναι πολύ ικανοποιητικά, σύντροφε Ρισάρ. Τι έχω? Είναι κάπως έξω από τη γραμμή μας. Μοιάζει σαν να τρέφουμε μια μικρή συμπάθεια για τους φιλελεύθερους και τους σοσιαλδημοκράτες. Μα τα τάγματα εφόδου τους φάζουν κι αυτούς σαν ζώα μες στους δρόμους. Ας τους φάζουν. Εμάς τι μας πειράζει? Οι Ναζί μας ξεκαθαρίζουν το έδαφος σαρώνοντας αυτά τα σκουπίδια και έτσι μας βγάζουν από την έγνοια. Σκουπίδια? Οι φιλελεύθεροι είναι οι πιο ύπουλοι εχθροί μας. Ιστορικώς πάντα μας πρόδιδαν. Ναι, αλλά αυτό είναι απάνθρωπο, φίλε. Εσείς, οι σύντροφοι και κάτω, κάνετε σαν να μην συμβαίνει τίποτα εδώ. Προσπάθησε να καταλάβεις. Ζούμε σε μια ζούγκλα. Εμείς όλοι ονομάζουμε τους εαυτούς μας πεθαμένους ζωντανούς. Η ηγεσία του κόμματος εδώ στη Γερμανία έχει μεγάλη ευθύνη. Και όσοι δείχνονται αυτή τη στιγμή διστακτικοί και μαλακοί το προδίδουν. Παίζετε σαν τη γάτα και το ποντίκι με τον εχθρό και ρίχνεστε στο στόμα του λύκου. Ποιος, εγώ? Και εσύ, σύντροφε Ρισάρ. Τι είναι αυτά που λες? Θες να πεις ότι χωρίς άλλο και η Τρούντα πρόδωσε το κόμμα? Αν σκαλίσουμε τέτοιες ιστορίες. Μίλα σιγά και μη γυρίζεις το κεφάλι σου προς την πόρτα. Μίλα και μη σταματάς. Ροζέν Βαν ντερ Βέιντεν ο πρεσβύτερος. 1400-1464. Είναι σίγουρα ο πιο διάσημος μαθητής του Βανέικ. Τα πρόσωπά του είναι κάπως γωνιώδη. Ναι, αλλά κοίτα τα κεφάλια. Υπάρχει πραγματική δύναμη εκεί. Και κοίτα το βάθος της φυσιογνωμίας. Συγκρίνεται όταν με τους άλλους μεγάλους δασκάλους. Θα δεις ότι ο χρωματισμός του θα είναι πιο μαλακός και ελαφρός. Κοιτάς εκεί. Είναι ένας αξιωματικός των ΕΣΕΣ και ένα κορίτσι που χαζεύουν τους πίνακες. Κάνε πως δεν τους βλέπεις. Και κάποτε... Ανάπνευση σιγανά και βαθιά πολλές φορές. Πρέπει να μου υποσχεθείς ότι θα γράφεις μόνο σύμφωνα με τη γραμμή που έδωσε η Κόμιντερν. Κατάλαβε ένα πράγμα, σύντροφε Ρούμπασοφ. Μερικοί από τους συναδέλφους μου γράφουν εύκολα. Εγώ δεν μπορώ. Εγώ γιατί βασανίζομαι. Γράφω ό,τι πιστεύω και αισθάνομαι εδώ βαθιά. Δεν έχω εκλογή. Γράφω αυτό που πρέπει επειδή πρέπει. Ακόμα κι αν έχω λάθος. Πρέπει να γράφω ό,τι πιστεύω. Έτσι φτάνουμε στην αλήθεια. Φτάσαμε ήδη στην αλήθεια. Στην αντικειμενική αλήθεια. Και για μας η τέχνη είναι το όπλο της. Εκπλήσωμαι με σένα, σύντροφε Ρισάρ. Ψάχνεις την αλήθεια για χάρη του εγώ σου. Τι είδους αυταπάτη είναι αυτή? Το άτομο είναι μηδέν. Το κόμμα είναι το παν. Και η πολιτική του, όπως την έθεσε η Κόμιντερν, πρέπει να μοιάζει με ένα κομμάτι γυαλιστερό γρανίτη. Μία αντίθετη ιδέα είναι επικίνδυνη. Δεν επιτρέπεται κανένα ράγισμα στην επιφάνεια του γρανίτη. Κανένα. Ούτε ένας κόκκος μουστάρδας δεν επιτρέπεται να βλαστήσει εκεί πάνω και να κλονίσει τη δύναμή μας. Το εγώ είναι μια γραμματική ουτοπία. Μα δυστυχώς πέρασε η ώρα. Πρέπει να πηγαίνω. Ξέρεις τι περιμένω από σένα. Ακολούθησε ακλόνητο στη γραμμή. Θα σου στείλουμε περισσότερες πληροφορίες. Δεν νομίζω ότι μπορώ να το κάνω αυτό. Γιατί όχι? Δεν πιστεύω στην πολιτική τους. Είμαστε αδυσόπιτοι εναντίον των εχθρών μας.
Και αυτό τι σημαίνει? Ξέρεις πολύ καλά τι σημαίνει. Θα με παραδώσετε στους Ναζί? Όσοι δεν είναι μαζί μας είναι εναντίον μας. Τότε ποια είναι η διαφορά μεταξύ ημών και αυτών? Ο λαός μας εδώ στη Γερμανία τους ακολουθεί κατά δεκάδες χιλιάδες. Είναι ένα εύκολο βήμα, πολύ εύκολο. Ποιος μπορεί να ματεύσει τι σήμαινε για μένα η επανάστασή σας? Σήμαινε το τέλος όλων των αδικιών, τον παράδεισο. Και η τρούντα μου βρίσκεται τώρα πλημμυρισμένη στο αίμα σε κάποιο κελί των ΕΣΕΣ. Μπορεί και να πέθανε. Σίγουρα πέθανε, το ξέρω. Δεν με γελάει η καρδιά μου. Θα πρέπει να διακόψουμε τώρα. Καλύτερα να φύγουμε χώρια. Φύγε πρώτος και σε ακολουθώ. Ποιες είναι οι οδηγίες σου, Ρουμπασόφ? Δεν υπάρχουν οδηγίες? Δεν έχουμε τίποτα περισσότερο να πούμε? Αυτό είναι όλο? Ναι, αυτό είναι όλο. Μεγάλο δύναμη, κύριε. Συνάδελφε, μου υπόσχεσαι ότι θα απαντήσεις. Τι θέλεις? Πότε για τελευταία φορά έκανες παρέα με κοπέλα? Τι ερωτήσεις είναι αυτές? Ξέρω εγώ, πριν 3 εβδομάδες. Διηγήσου μου αυτή την ιστορία. Δεν με παρατάς. Πες μου τα όλα. Πώς ήταν τα μάτια της? Μαύρα και σκοτεινά. Είναι τα μάτια που σου αρέσουν? Προχώρα, θέλω λεπτομέρειες. Το σώμα της? Πολύ όμορφο. Έλα, λέγε καλέ μου φίλε, πες μου κι άλλα. Αυτό είναι όλο. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ηλίθιε, σε πειράζω. Ώστε από αύριο θα έχω καινούργιο αφεντικό, Ρουμπασόφ. Ναι, Λιούμπα. Τον μισώ από τώρα. Έχεις άδικο, θα είναι εντάξει. Να είμαστε οι δυο μας πάλι στο δωματιάκι σου, Λιούμπα. Καθισμένοι πλάι-πλάι στην άκρη του διπλού σου κρεβατιού. Ακούμε το δίσκο στο γραμμοφωνό σου. Αυτή η μουσική είναι επικίνδυνη, το ξέρεις? Θα λείψεις πολύ καιρό. Δεν ξέρω. Θα μου στοιχήσει πολύ η απουσία σου. Μου δίνεις ένα σπίρτο, Λιούμπα? Μ' αρέσει πολύ αυτή η μελωδία. Μου φέρνει τη διάθεση να κλάψω. Σε ευχαριστεί αυτό? Το κλάμα. Μια φορά. Ναι, είναι το ελάττωμα της ράτσας μας. Ελάττωμα? Ναι, τα δάκρυα και ο μυστικισμός. Μιλάς για τη σλάβικη ψυχή? Η ψυχή. Τι θα πει ψυχή? Εγώ πιστεύω πως υπάρχει. Το ξέρω. Είμαι μικροαστία. Ναι, Λιούμπα, είσαι. Αυτή η μουσική είναι επικίνδυνη. Όταν ήμουν κοριτσάκι, τότε που ανήκα στους Καπανείς, έβαζα τα κλάματα έτσι ξαφνικά, χωρίς να το θέλω. Τι? Ήσουν στους Καπανείς, εσύ? Λιούμπα. Σου κάνει εντύπωση. Δεν έμεινα πολύ. Δεν ήμουν από τα καλά στελέχη. Έκλαιγα που λες έτσι ξαφνικά, χωρίς καμιά αιτία. Θα υπήρχε κάποια αιτία? Δεν ξέρω. Όχι, μάλλον ξέρω. Τα παιδικά μας βιβλία παρουσίαζαν τον μικρό Πάβελικ τόσο μεγάλο ήρωα, ώστε όλοι εμείς τα παιδιά θέλαμε να παραδώσουμε τους γονείς μας στην ΚΕΠΕΟΥ να τους του φεκίσουν. Υπήρχε κανένας λόγος να τους του φεκίσετε? Όχι, κανένας. Αλλά φανταζόμουν πως αν το έκανα θα γινόμουν κι εγώ ένας μεγάλος εθνικός ήρωας σαν τον Πάβελικ. Τότε άρχισα να κλαίω μόνη μου τη δύναμη. Αγαπούσα πολύ τους γονείς μου. Βέβαια, κανείς δεν ήξερε γιατί έκλαιγα. Έτσι με έδιωξαν από την νεολαία και η πολιτική μου σταδιοδρομία έληξε άδοξα στα 9 μου χρόνια. Ο πατέρας μου αγαπούσε αυτή τη μουσική. Μαζί με τη μητέρα μου την έπαιζαν και την ξανάπαιζαν στο ακορδεόν. Πού είναι τώρα? Πέθαναν από την πείνα μετά την Επανάσταση. Ο πατέρας μου ήταν γιατρός. Ζει κανείς από τους δικούς σου? Ένας αδερφός. Είναι κι αυτός γιατρός. Είναι παντρεμένος. Η νύφη μου είναι πολύ καλή. Είναι Πολωνέζα καλλιτέχνης. Ζωγράφησε εκείνο τον πίνακα που βλέπεις στον τοίχο. Είναι το μωρό του, ένα αγοράκι 2 ετών. Δεν είναι στρουμπουλό? Ναι, αρκετά παχύ. Γιατί δεν παντρεύεσαι, Λιούμπα, να κάνεις κάμποσα στρουμπουλά παιδιά? Δεν υπάρχει κανένας νεαρός στο γραφείο που να... Ναι, υπάρχει, Ρουμπασόφ. Το φαντάστηκα. Και θέλει να σε παντρευτεί? Ναι, το θέλει. Λοιπόν? Ποτέ. Γιατί? Γιατί δεν τον αγαπώ. Κατάλαβα. Κάνε ό,τι θέλεις, δεν θα σε παρεξηγήσω. Γιατί το λες αυτό? Δεν πιστεύω να έχεις κανένα παράπονο. Όχι, κανένα. Αυτή η μουσική είναι επικίνδυνη. Θα τη σταματήσω. Όταν την ακούς και σκέφτεσαι ότι οι ανθρώπινα πλάσματα μπορούν να δημιουργούν τόση ομορφιά, έχεις τη διάθεση να τους φιλήσεις. Αυτό όμως είναι λάθος, γιατί μόλις πλησιάζεις τους ανθρώπους σε δαγκώνουν. Αυτό είναι βέβαιο. Αλήθεια.
Αυτό κάνεις κι εσύ. Λιούμπα, ξέρεις πως μεταξύ μας δεν μπορεί να υπάρξει τίποτα άλλο. Το ξέρω και δεν περιμένω τίποτα. Μήπως έδωσε την εντύπωση ότι περίμενα κάτι περισσότερο? Όχι, ήσουν πολύ ευγενικιά, Λιούμπα, και γλυκιά. Ίσως φύγω για πολύ καιρό. Μπορεί να μην σε ξαναδώ. Πού θα πας? Όπου με στείλει το κόμμα. Καταλαβαίνω. Δεν σε ρωτώ τίποτα. Όπου κι αν πας θα σε σκέπτομαι. Με τη σκέψη μου πάντα μαζί σου. Αυτό ακριβώς δεν θέλω. Δεν θέλεις? Όχι, Λιούμπα, όχι. Καλά. Εμπρός, σήκω, έλα μαζί μου. Θα με πας στο διοικητή σου? Μη με ρωτάς, κάνε αυτό που σου λέω. Πολύ καλά. Κι όμως όλες οι αφήσεις στους τοίχους δείχνουν τους νέους μας να χαμογελούν. Εσύ χαμογέλασες ποτέ σου? Ναι. Θαυμάσια. Πότε? Με ποια ευκαιρία? Σε καμιά εκτέλεση? Θα τον πήρανε πάνω το διπλανό. Λες τόσο γρήγορα? Πέρασε το σήμα. Πήρανε πάνω το Ρουμπασόφ. Πέρασε το σήμα. Ελπίζω να του κάνουν αρκετά βασανιστήρια. Όχι, δεν πρέπει. Ήταν φίλος του λαού. Πώς? Εμένα μου λες? Όλοι είναι φίλοι του λαού. Μήπως δεν μας ελευθέρωσαν? Δεν βλέπεις? Είμαστε ελεύθεροι σαν τα πουλιά. Όλα είναι εντάξει σύντροφοι. Η γη μας ανήκει, αλλά το ψωμί ανήκει σε αυτούς. Τα ποτάμια είναι δικά μας, αλλά τα ψάρια είναι δικά τους. Τα δάση είναι δικά μας, αλλά όχι τα ξύλα. Αυτά είναι για αυτούς. Το κάθε τι είναι για αυτούς. Το κάθε τι είναι για αυτούς. Πήραν το Ρουμπασόφ επάνω. Πέρασε το σήμα. Πήρανε πάνω το Ρουμπασόφ. Πέρασε το σήμα του Ρουμπασόφ. Έλα μέσα, φύλακα. Κλείς την πόρτα, φύλακα. Κόλια. Τι? Εσύ, Ιβάνοφ? Ξαφνιάστηκες? Όχι, τίποτα πια δεν με ξαφνιάζει. Είσαι ο διοικητής εδώ? Είμαι ο ανακριτής σου. Αυτό δυσκολεύει κάπως τα πράγματα. Όχι, κάθε άλλο αν είμαστε έξυπνοι που είμαστε. Τσιγάρο? Άρχισαν οι εχθροπραξίες. Γιατί ρωτάς? Είναι θέμα εθιμοτυπίας. Πάρε τσιγάρο. Βάλε το πακέτο στην τσέπη σου και κράτησέ το. Καλά, ας πάρω ένα. Ας δεχτούμε την προσφορά σου σαν ένα ανεπίσημο πρελούδιο. Γιατί είσαι τόσο επιθετικός? Δεν σε συνέλαβα εγώ, Ιβάνοφ. Ψέματα. Εμένα συλλάβατε εσείς, η Φάρα. Η Φάρα? Μα τι έπαθες, κόλια? Τι ξεπεσμός είναι αυτός? Γιατί με άθιασαν? Θα σου εξηγήσω αργότερα, κάτσε. Εντάξει. Ηρέμησε. Σε είδα πριν 3 χρόνια για τελευταία φορά. Πού? Στη Μόσχα. Μιλούσες. Είχες μόλις δραπετεύσει από τις γερμανικές φυλακές. Πέρασες άσκημες ώρες εκεί μέσα. Δεν σου κόψαν όμως την ορμητικότητά σου. Ήταν μια καλή ομιλία δεικτική. Ήμουν περήφανος για το στρατηγό μου. Γιατί δεν ήρθες κοντά μου? Ήσουν περικυκλωμένος από όλους τους μεγάλους. Ένα θαυμάσιο δειγματολόγιο από καιροσκόπους, γραφειοκράτες και διάφορους ασυνείδητους. Το πόδι σου πάει μια χαρά, δεν το είχα προσέξει. Αυτόματες αρθρώσεις από χρώμιο πλατίνας. Μπορώ να κολυμπώ, να υπέβω, να οδηγώ αυτοκίνητο. Βλέπεις πόσο δίκιο είχες, και πόσο κουτός ήμουνα. Ήσουν νέος, Ιβάνοφ, και συναισθηματικός, αυτό είναι όλο. Πες μου τώρα, νιώθεις πάντα φαγούρα στο κομμένο πόδι? Στο μεγάλο δάχτυλο. Ιδίως όταν ο καιρός είναι βροχερός. Περίεργο. Καθόλου περίεργο. Εσύ δεν είχες φαγούρα στο τραύμα σου? Στο τραύμα μου? Πότε έφυγες από το κόμμα? Πόσον καιρό ήσουν μέλος της οργανωμένης αντιστάσεως? Οι παράνομες επιχειρήσεις τέλειωσαν. Μην είσαι τόσο επιθετικός, Νικολάη. Είμαι κουρασμένος, άρρωστος και δεν έχω καμιά όρεξη για αστεία. Γιατί με έπιασαν? Θα ήθελα πολύ να το μάθω. Μήπως μπορείς να μου το πεις? Πάψε τις αχλαμάρες. Με ποιο νομίζεις ότι έχεις να κάνεις? Ποιες είναι οι κατηγορίες εις βάρος μου? Τι σημασία έχουν τώρα οι κατηγορίες? Απαιτώ να μου διαβάσεις τις κατηγορίες ή να με αφήσεις ελεύθερο αμέσως. Ας είμαστε λογικοί, αν θέλεις. Οι τυπικές διαδικασίες είναι για άλλους, αλλά για ανθρώπους σαν και εμάς δεν χρειάζονται. Συμφωνείς? Γιατί παίζουμε θέατρο. Πότε σε ενδιέφεραν οι βάσιμες κατηγορίες? Στην Κροστάνδη μήπως? Άλλωστε μην ξεχνάς πως οι
Υπηρέτησε υπό τα διαταγά σου, σε ξέρω καλά. Ένας πόλεμος δεν είναι ποτέ αθώος. Οι μάχες δεν κερδίζονται με κουφέτα. Όχι βέβαια. Ιδίως οι δικές μας μάχες, Ρουμπασόφ. Ασφαλώς όχι. Μια ανέμακτη επανάσταση είναι μια αντίφαση. Η παρανομία και η βία είναι δυναμίτη στα χέρια ενός αληθινού επαναστάτη. Όπλα του ταξικού αγώνα. Σύμφωνο. Αλλά εσείς οι ηγέτες μεταχειριστήκατε τα όπλα της επανάστασης για να πνίξετε την επανάσταση. Εξαπολύσατε τρομοκρατία εναντίον του λαού. Εγκαινιάσατε ένα λουτρό αίματος. Και αυτό είναι εντελώς διαφορετικό. Παλιέ μου φίλε και σύντροφε. Θα πάρει οργή, Κόλια. Δεν θέλω με κανένα τρόπο να του φυγιστείς. Με συγκινείς, αδερφέ μου. Για ποιο λόγο, παρακαλώ, επιθυμεί η φάρα σας τον λουθακισμό μου? Εσύ, ο λαός, πάλι τα ίδια. Μα τι έπαθες, δεν μου λες? Άλλοτε έλεγες εμείς. Αλήθεια, άλλοτε. Σήμερα όμως, ποιους εννοεί η λέξη εμείς? Τον αρχηγό, τον ατσάλινο άνθρωπο με τις μηχανές του. Ποιοι είναι αυτοί οι εμείς? Πες μου. Ο λαός, οι μάζες. Μην ανακατεύεις τις μάζες, δεν τις καταλαβαίνεις πια. Σίγουρα ούτε εγώ τις καταλαβαίνω. Κάποτε αγωνιζόμαστε μαζί τους, τις γνωρίσαμε, γράφαμε την ιστορία όλοι μαζί. Είμαστε ένα αναπόσπαστο μέρος τους. Στην αρχή τους οδηγούσαμε σε κάτι καινούριο, σε κάτι που υποσχόταν μια νέα ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Αλλά όλα αυτά πήγαν περίπατο, πέθαναν και θαύτηκαν για πάντα. Θυμίζουν αχνές κοιλίδες στον τοίχο. Η παλιά φρουρά, οι παλιοί μας σύντροφοι, που βρίσκονται τώρα? Σφαγμένοι. Ο βλογιοκομμένος σας αρχηγός μας έπιασε όλους έναν. Μας ξεπάστρεψε. Και δεν απόμειναν παρά μερικοί σακάτιδες σαν και σένα και μένα. Και παλιάνθρωποι ολκείς σαν και σένα. Και πότε κατέληξε σε αυτό το θλιβερό συμπέρασμα? Δεν κατέληξα, μου το επέβαλαν. Πότε έγινε αυτό? Σε ποια περίπτωση ακριβώς? Με την ευκαιρία που επέστρεψα από το σφαγείο των Ναζί, όταν γύρεψα τους παλιούς μου φίλους, που δεν βρήκα παρά φαντάσματα. Φαντάσματα που στοίχωσαν τα σπίτια όλης της χώρας. Ναι, κατάλαβα. Αυτό έχει μια λογική βάση. Και έγινε βέβαια όταν... Είμαι αψυχολημένος. Όταν έγινες μέλος της οργανωμένης αντιστάσεως. Το ξέρεις πολύ καλά, νομίζω, πως ποτέ δεν ανήκα στην αντίσταση. Κόλια Ρουμπασόφ, σε παρακαλώ μην ξεχνάς πως εμείς μεγαλώσαμε με αυτές τις παραδόσεις. Ποτέ δεν ήμουνα στην αντίσταση. Γιατί όχι? Θες να πεις ότι καθόσουμε τα χέρια σταυρωμένα? Νόμισα ότι οδηγούσαμε την επανάσταση στον κρεμό και δεν έκανες τίποτα. Ήμουνα ίσως πολύ ηλικιωμένος πια και φθαρμένος. Πίστεψε ότι θέλεις. Για κάθε περίπτωση έχουμε όλες τις απαραίτητες αποδείξεις. Αποδείξεις? Για ποιο πράγμα? Για σαμποτάζ? Για αυτό βεβαίως. Φυσικά. Αν είναι μόνο αυτό. Υπάρχουν κι άλλα? Ναι, πολύ χειρότερα. Δολοφονική απόπειρα. Και ποιον υποτίθεται ότι αποπειράθηκα να δολοφονήσω? Όχι εσύ ο ίδιος. Υποκίνησες σε δολοφονία. Αυτό θέλω να πω. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Σου είπα ότι έχουμε αποδείξεις. Τι είδους αποδείξεις αν δεν είμαι αδιάκριτος? Ομολογίες. Ποιανού? Του ανθρώπου που επρόκειτο να σκοτώσει με την αδειά σου. Συγχαρητήρια. Και ποιον παρακίνησα σε έγκλημα? Και ποιον επρόκειτο να δολοφονήσει? Αδιάκριτη ερώτηση. Μπορώ να διαβάσω αυτή την ομολογία? Είναι δυνατόν να με φέρετε σε αντιπαράσταση με αυτόν τον άνθρωπο? Θέλω να ξέρω ποιον σκόπευα να σκοτώσω που να πάρει ο δαίμονας. Μα δεν κάνεις τίποτα άλλο εδώ και 10 λεπτά που βρίσκεσαι παρά να τον ονομάζεις. Ο άνθρωπος που προσπάθησες να σκοτώσεις είναι ο αρχηγός. Ο αρχηγός. Ο αρχηγός μας. Πραγματικά πιστεύεις αυτές τις ανοησίες, Ιβάνοφ? Ή μήπως παριστάνεις τον ηλίθιο? Δεν φαντάζομαι να πιστεύεις πως είσαι. Έλα στη θέση μου, Ρουμπασόφ. Εύκολα μπορούμε να αντιστρέψουμε τους ρόλους μας. Κάνε αυτή την ερώτηση στον εαυτό σου και θα έχεις την απάντηση. Ήμουν πάντα τόσο περήφανος για την υγεία μου και για το γερό μου σώμα. Και έπειτα ξαφνικά να ξυπνάς ένα καλό πρωί και να είσαι σαν θηρίο ανάπηρο κλεισμένο σε ένα σειρμάτινο κλουβί. Θηρίο ασήκωτο σαν κούτσουρο. Εκείνη η μυρωδιά του θαλάμου στο νοσοκομείο με βασανίζει πάντα. Μου φαίνεται σαν έγιναν όλα τώρα μόλις. Εσύ καθισμένος κοντά στο κρεβάτι μου, μαλακός, ήρεμος, λογικός. Πότε να προσπαθείς να με ησυχάσεις και πότε να με μαλώνεις φιλικά και εγώ να κλαίω επειδή μου είχαν κόψει το πόδι. Θυμάσαι πόσο σε παρακάλεσε να μου δανείσεις το πιστόλι σου? Θυμάσαι πόσα επιχειρήματα μου έφερες ώσπου να με πείσεις ότι η αυτοκτονία είναι ένας μικρόψυχος ρομαντικός αστισμός? Μιλούσες 3 ολόκληρες ώρες. Τώρα αντιστραφήκανε οι ρόλοι. Τώρα εσύ θέλεις να ρηχτείς στην άβη σου. Λοιπόν, δεν θα σε αφήσω. Έτσι θα ξοφλήσουμε. Θέλεις να με σώσεις? Έχεις περίεργο τρόπο να το κάνεις. Δεν με επηρεάζουν οι φτηνές και ψεύτικες αισθηματολογίες σου. Με ανάγκασες ήδη να μιλήσω έξω από τα δόντια και να παίξω το κεφάλι μου.
Άφησε με λοιπόν να ακολουθήσω την τύχη μου. Σε ανάγκασα να εκραγείς τώρα εδώ, γιατί αλλιώς υπήρχε φόβος να το έκανες την πιο ακατάλληλη στιγμή. Δεν το πρόσεξες λοιπόν ακόμα. Δεν υπάρχει στενογράφος. Κάνεις σαν ρομαντικό παιδί. Τώρα ξέρεις τι θα κάνουμε? Όχι, τι θα κάνουμε? Θα σκαρώσουμε μια μικρή ομολογία για τη δημόσια δίκη. Ώστε έτσι λοιπόν θα γίνει δημόσια δίκη. Και θα κάνω μια γουστόζικη μικρή ομολογία. Άφησε με να τελειώσω. Θα πρέπει δηλαδή να μεταμορφωθούμε σε ένα χιμπατζή που κάνει γκριμάτσες σε ένα ζωολογικό κήπο. Πρέπει να χτυπώ το στήθος μου και να φτύνω τον εαυτό μου μπροστά σε έναν καθρέφτη, για να μπορεί ο όχλος να γελάει και να λέει «Αυτή είναι η παλιά φρουρά, τι αστείο». Όχι, όχι Σάσα, δεν είμαι ο άνθρωπος που ζητάς. Άφησε με να τελειώσω. Τι πρέπει να κάνουμε? Τι να σώσουμε δηλαδή? Την τιμή σου ή το κεφάλι σου? Κάνε αυτή την ομολογία τώρα. Θα παραδεχτείς ότι υπέπεσες σε ένα σοβαρό παράπτωμα, ότι συνεργάστηκες με τα μέλη κάποιας αντίθετης ομάδας. Θα αναφέρεις τα ονόματά τους. Οπωσδήποτε όλοι έχουν εκτελεστεί τώρα πια και έτσι δεν χάνεις τίποτα. Πάντως θα πεις πως όταν έμαθες την αλήθεια για τα τρομοκρατικά τους σχέδια, κλονίστηκες και έκοψες κάθε επαφή μαζί τους. Κατάλαβες? Ναι, κατάλαβα. Έτσι η υπόθεσή σου θα εκδικαστεί σε λαϊκό δικαστήριο. Εκεί θα διασκευάσουμε την κατηγορία της δολοφονίας, θα την ανατρέψουμε οριστικά και θα δικαστεί σε 20 χρόνια. Αλλά σε 2, ίσως σε 3 χρόνια θα πάρεις μια αναστολή. Σε 5 χρόνια θα είσαι πάλι στο στίβο έτοιμος για δράση. Αυτό κυρίως έχει σημασία. Όχι, λυπούμε. Τότε η υπόθεσή σου θα φύγει από τα χέρια μου. Θα δικαστείς σε μυστική συνεδρίαση από διοικητικό δικαστήριο. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ναι, πώς? Μια λαστιχένια μπάλα στο στόμα μου και μια σφαίρα στο σβέρκο μου. Οι διαδικασίες ακολουθούν τη φυσική του σειρά. Θα διαλυθεί σαν καπνός και οι οπαδοί σου δεν θα μπορούν να σε σαλέψουν. Ούτε η παραμικρή διαδήλωση. Πώς θα μπορούσαν άλλωστε? Θα πούν ότι λείπει σε κάποια αποστολή ή ότι δραπέτευσες ή ότι κάπου κρύβεσαι. Υποπτή υπόθεση βέβαια. Αλλά τι σημασία έχει? Ο Νικολάη Ρουμπασόφ εξαφανίστηκε. Αυτό είναι όλο. Χωρίς φασαρίες. Για πάντα. Δεν έχει άλλη εκλογή. Άκουσα. Ναι, είμαι... Εμπρός. Τι? Ναι, κατάλαβα. Θα ερευνήσω αμέσως. Αλεπού. Πονηρή γριά Αλεπού. Ναι. Γκλέτκιν, εσύ? Εδώ Ιβάνοφ. Έλα μέσα στο γραφείο μου. Ναι, γιατί η σύλληψη του Ρουμπασόφ έγινε με πολύ αδέξιο τρόπο. Αυτό θέλω να πω. Ναι, έλα αμέσως. Πολύ έξυπνο αυτό. Αλήθεια? Ποιο? Δεν έχεις ιδέα. Μόλις μαντεύω. Πρόκειται για μια ανόητη τακτική πέρα για πέρα, χωρίς μεγάλη σημασία, που την υπερεκτιμάτε. Έλα Γκλέτκιν. Μόλις τώρα πήρα ένα τηλεφώνημα από το γραφείο του δημοσίου κατηγόρου. Οι άντρες σου πήραν τη διαταγή να συλλάβουν το ταχύτερο τον πολίτη Ρουμπασόφ εντελώς αθόρυβα. Μπήγε καλά που να πάρει οργή. Ρώτησα πριν λίγο τους αξιωματικούς που τον συνέλαβαν. Ο φυλακισμένος τους απειγόρευσε την είσοδο και διπλοκλείδωσε την πόρτα του σπιτιού του. Και έσπασαν την κλειδαριά με το πιστόλι, Ξύπνησε όλη η γειτονιά. Δυστυχώς δεν υπήρχε άλλη εκλογή. Υπήρχαν 5 άλλοι τρόποι. Χρειάζεστε μερικά μαθήματα για τα πιο στοιχειώδη. Συνέχισε Γκλέτκιν. Έπειτα αρνήθηκε να τους ακολουθήσει. Αναγκάστηκε να τον πάρουν στα χέρια και να τον μεταφέρουν ενώ τσίριζε σαν γυναίκα. Λάθος. Μου γκριζε σαν αρκούδα, σαν πληγωμένη αρκούδα, και μου έσκησαν και το παντελόνι μου. Οι οδηγίες που πήρατε ήταν να τον καλομεταχειριστείτε. Να φροντίσετε να έχει ο φυλακισμένος τσιγάρα και ιατρική περίθαλψη. Ιατρική περίθαλψη μόνο από εξωτερικό γιατρό. Τους ξέρω καλά αυτούς τους γιατρούς της φυλακής. Αυτό αντίκειται στον κανονισμό. Θα δούμε Ρουμπασόφ τι μπορεί να κάνουμε. Περίμενε Γκλέτκιν απ' έξω. Θα σε φροντίσουν όσο είναι δυνατόν καλύτερα. Θα σου δώσουν χαρτί και τέλη αν θέλεις Ρουμπασόφ. Ευχαριστώ πολύ. Είναι εντελώς περιττό. Τη βαρέθηκα πια αυτή τη φάρσα. Πηγαίνετε με παρακαλώ πίσω στο κελί μου. Όπως θέλεις. Φύλακα. Δεν περίμενα ότι θα έκανες την ομολογία αμέσως, Έχεις καιρό. Έχεις πολύ καιρό γι' αυτό. Σκέψου το καλά. Όταν είσαι έτοιμος για την ομολογία, στείλε μου ένα σημείωμα. Θα το κάνεις. Είμαι βέβαιος πως θα το κάνεις. Όχι, ποτέ Σάσα. Η απάντησή μου είναι οριστική. Τα επόμενα 10 χρόνια θα γίνει αποφασιστικά για την τύχη του κόσμου. Χρήσιμα για την εποχή μας. Δεν θέλεις να ζεις για να παρακολουθήσεις την εξέλιξη? Όχι. Σε ακολουθώ φύλακα.
Γκλέτκιν, τώρα όλη η Μόσχα το ξέρει. Κάνε με μια πλήρη αναφορά. Στείλε τους συλληφθέντες αξιωματικούς στο αρχηγείο. Κάτσε, Γκλέτκιν, άκουσε. Θέλω να το καταλάβεις καλά. Ο Ρουμπασόφ δεν είναι ένας κοινός φυλακισμένος. Δεν μας επιτρέπεται να τον κακομεταχειριζόμαστε χωρίς λόγο. Όταν παραδίδεις τέτοιον άνθρωπο, παίζεις με τη φωτιά. Η πολιτική και η ιστορική σημασία που έχουν αυτές οι δίκες είναι πολύ μεγάλη. Και ο Νικολάη Ρουμπασόφ είναι το πιο σημαίνον πρόσωπο. Πρέπει να έχουμε την ομολογία του με κάθε τρόπο. Αυτές είναι οι διαταγές που πήραμε από τους ανωτέρους. Τότε γιατί δεν μου τον παραδίνετε? Θα σας φέρω την ομολογία του μέσα σε 3 μέρες. Ευχαριστώ. Να καθίσεις δηλαδή το Ρουμπασόφ στο εδόλιο του κατηγορουμένου, αφού πρώτα τον κάνεις πουρέλι. Μπράβο. Η μέθοδός σου δεν ωφελεί. Είναι σκληρή. Όχι. Αυτός ο άνθρωπος δεν τα σηκώνει κάτι τέτοια. Θα ομολογήσει. Πρέπει να τον αφήσει ήσυχο. Δεν θέλω να τον ενοχλήσει κανείς. Να του δώσετε χαρτί, μολύβι, τσιγάρα και πρόσθετες μερίδες φαγητού. Γιατί όλα αυτά? Για να τον βοηθήσετε να σκεφτεί ελεύθερα. Πρέπει να αποφασίσει μόνος του, απερίσπαστος, το τι θα κάνει. Να το σκεφτεί. Κατάλαβες? Αυτός ο τρόπος είναι κατά τη γνώμη μου εντελώς λανθασμένος. Δεν σου πολύ γουστάρεις σαν άνθρωπος, Είχες φασαρίες πριν από λίγο, δεν είναι έτσι? Αυτό δεν έχει καμιά σχέση. Ο γέρο Ρουμπασόφ μπορεί ακόμα να τραβήξει το σπαθί. Τι θα σου κάνει? Θα σε κόψει στη μέση? Δεν έχει καμιά σχέση η προσωπικότητά του με όλα αυτά. Πιστεύω ότι σέβομαι αρκετά τον εαυτό μου σαν μέλος του κόμματος. Δεν επιτρέπω ποτέ να επηρεάζουν την κρίση μου συμπάθειες ή αντιπάθειες. Είσαι αξιέπαινος. Μόνο που επειδή αυτή η ομολογία είναι τόσο σημαντική για το κόμμα, θεωρώ τη μέθοδό σου εσφαλμένη. Δεν θα φέρει αποτελέσματα. Ξέρω καλά πως να μεταχειρίζομαι αυτούς της παλιάς φρουράς. Είναι όλοι τους σάπια στη ρίζα. Έχουν όλοι τους μολυνθεί από τη λέπρα της Δύσης. Αν θέλεις οπωσδήποτε μια ομολογία, άφησε τη σε μένα. Εσείς οι νέοι λοιπόν με διασκεδάζετε. Ξέρετε τα πάντα, δεν είναι έτσι? Είναι ζή εχμαλώτησαν αυτόν τον άνθρωπο. Του τσάκισαν το πόδι, του έσπασαν το σαγόνι, τον σκότωσαν και τον επανέφαναν στη ζωή και εγώ δεν ξέρω πόσες φορές, αλλά δεν μπόρεσαν να τον κάνουν να παραδεχτεί την ενοχή του. Δεν ομολόγησε ούτε λέξη και τέλος το σκασε. Και εσείς θα τον καταφέρετε να μιλήσει σε 3 μέρες? Όχι, ο Ρουμπασόφ δεν θα ομολογήσει ποτέ αποδηλία. Όχι, Γκλέτκιν, η μέθοδη σου είναι εντελώς ανώφελη στην περίπτωσή του. Ο Ρουμπασόφ είναι φτιαγμένος από τέτοιο υλικό που όσο περισσότερο το σφυριλατείς, τόσο γίνεται πιο σκληρό. Δεν συμφωνώ. Η πείρα μου με αυτούς τους παλιούς αντεπαναστάτες αποδεικνύει εντελώς το αντίθετο. Υπάρχουν όρια στα ανθρώπινα νεύρα που κανείς δεν μπορεί να τα ξεπεράσει. Όταν μάλιστα έχουν αυτά τα μικροαστικά κατάλοιπα μέσα τους, τότε λίγη βία στην κατάλληλη στιγμή είναι αρκετή για να τους διαλύσει σαν σάπια ξύλα. Δεν θα ήθελα να πέσω στα χέρια σου. Η πείρα μου απέδειξε ότι κάθε ανθρώπινο νευρικό σύστημα κλονίζεται ύστερα από την επίδραση του πόνου. Είναι μόνο ανάγκη να βρει κανείς το ευαίσθητο σημείο, τον ειδικό πόνο που θα... Σύντροφε Γκλέτκιν, εδώ και πολλά χρόνια, πριν ακόμα γεννηθείς, αρχίσαμε την επανάσταση με την ουτοπία ότι κάποια μέρα θα καταργούσαμε τις φυλακές για να τις αντικαταστήσουμε με ολάνθιστους κήπους. Ας είναι. Ίσως κάποια μέρα να γίνει έτσι. Γιατί είστε όλοι τόσο κοινικοί? Κοινικοί? Σε παρακαλώ, εξήγησέ μου αυτό το χαρακτηρισμό. Θα προτιμούσα να μην πω τίποτα αν δεν σε πειράζει. Εξηγήσου. Παρατηρώ ότι εσείς οι μεγαλύτεροι στα χρόνια μιλάτε πάντα με υπερηφάνεια μόνο για το παρελθόν, σαν αυτό να ήταν μόνο ένδοξο ή για κάποιο μακρινό μέλλον. Αλλά είμαστε πολύ πιο μπροστά από κάθε άλλη χώρα, ψέματα. Όσο για το παρελθόν, πρέπει να το σβήσουμε μια για πάντα. Και όσο γρηγορότερα, τόσο το καλύτερο. Κατάλαβα. Εσύ δηλαδή πιστεύεις πως εγώ είμαι ο κοινικός? Ναι, έτσι νομίζω. Ίσως να είναι έτσι. Όσο για τον Ρουμπασόφ, οι οδηγίες μου παραμένουν. Πρέπει να μείνει μόνος. Και θα γίνει μόνος του ο βασανιστής του εαυτού του. Δεν συμφωνώ. Θα ομολογήσει. Πρέπει να τον αφήσεις μόνο στην ησυχία του. Είναι διαταγή. Όπως διατάξεις. Όλοι οι φυλακισμένοι ζητούν από τον Ρουμπασόφ να μην ομολογήσει, να πεθάνει χωρίς να μιλήσει. Ρουμπασόφ, οι φυλακισμένοι σου ζητάνε να μην ομολογήσεις. Θα πεθάνεις χωρίς να μιλήσεις. Οι φυλακισμένοι σε παρακαλούν να μην μιλήσεις. Μην τους αφήσεις να σε δικάσουν. Για πέστε
Θεέ μου, πως βασάνισαν το 302. Με άτμο. Θα κάψω τη μαλάμη του χεριού μου με την άκρη του τσιγάρου, χωρίς να βγάλω μιλιά. Θα πεθάνεις χωρίς να πεις λέξη. Θα πεθάνεις χωρίς να πεις λέξη. Ναι, πέστε και στους άλλους. Τάσερε μου. Ναι, είσαι άντρας. Ο Ρουμπασόφ θα πεθάνει χωρίς λέξη. Ο Ρουμπασόφ θα πεθάνει χωρίς λέξη. Χωρίς λέξη. Ο Ρουμπασόφ θα πεθάνει χωρίς λέξη. Χωρίς λέξη. Χωρίς λέξη. Ο Ρουμπασόφ θα πεθάνει χωρίς λέξη. Τιμωρησά, ο Χριστός φέρον στέφανον εξαρχανθών. Τιμωρησά, δεν γνωρίζεις πια τη Λούβα. Το χέρι μου είναι κάρβουνο. Θα πεθάνω, θα με σαρώσουν σαν τα μποκαίδια και τις τάχτες. Θάνατος δεν είναι μυστήριο για μας. Δεν είναι τίποτα υπερφυσικό. Είναι το λογικό αποτέλεσμα των πολιτικών. Λέτκιν, τι κάνεις εκεί? Δεν σε καταλαβαίνω, σύντροφε. Ασφαλώς δεν με καταλαβαίνεις. Πήγες στο φυλακισμένο μου? Αν πήγα σε αυτόν. Ναι, βάλεις τα χέρια σου απάνω του. Το καταλαβαίνεις αυτό ή όχι? Έχω 5 εβδομάδες να δω το Ρουμπασόφ. Πάντως πληροφορήθηκα από καθήκον ότι ο πυρετός που τον βασανίζει πάντα πάει χειρότερα. Υποθέτω ότι θα είναι φρόνιμο να τον πάω στο γιατρό της φυλακής. Μακριά από το Ρουμπασόφ. Και μακριά από το γιατρό της φυλακής. Οι διαταγές μου ισχύουν πάντα. Πολύ καλά, σύντροφε. Θα εκτελεστούν. Τα νεύρα του συντρόφου Ιβάνοφ είναι πολύ εξαντλημένα. Φοβάμαι ότι αυτός ο φυλακισμένος είναι ξεροκέφαλος. Όταν τον έφεραν, τους είπα ότι μπορούσα εύκολα να του τσακίσω τα νεύρα και να τον κάνω να λυγίσει. Βεβαίως εύκολα. Ο σύντροφος Ιβάνοφ θέλει όμως να μεταχειριστεί μόνον ψυχολογικές μεθόδους. Αντιλήψεις που σου τις έχουν όλοι αυτοί οι βιβλιοφάγοι της Επανάστασης, τα σκουλίκια των βιβλίων. Απόψε λοιπόν θα μεταχειριστώ ψυχολογικές μεθόδους. Θα του σπάσω τα νεύρα του φυλακισμένου μας. Θα παραβείτε τις διαταγές? Όχι, όχι. Σχεδόν δεν θα πλησιάσω το κελί του. Μέσα σε μια ώρα όμως θα είναι έτοιμος να ομολογήσει. Με ποιο τρόπο? Θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Κάτι συμβαίνει, μήπως εξύπνησε? Όχι. Το αισθάνεσαι λοιπόν κι εσύ? Ποιο? Δεν ξέρω. Κάτι. Πώς πάει ο πυρετός σου? Τα ίδια. Προσπάθησε να κινηθείς Ρουμπασόφ. Περίμενε. Ποιος είναι ο Μπογκρόφ? Δεν ξέρω. Ποιος είναι ο Μπογκρόφ? Μήπως ξέρεις? Ο Μίσα Μπογκρόφ. Το μικρό του όνομα είναι άγνωστο. Ξέρω κάποιον Μίσα Μπογκρόφ. Γιατί? Πήρα σήμα από το διπλανό κελί με τους συνθηματικούς στον τοίχο και με ρωτούν. Τον συνέλαβαν? Δεν ξέρω. Αυτό ένα όνομα μου έδωσαν μόνο. Μπογκρόφ. Αυτό είναι όλο. Γιατί ρωτούν άραγε? Τι σχέση έχει με εμάς? Δεν ξέρω. Παράξενο. Μίσα. Μίσα. Στο φως της αυγής που λάμπει αχνά υψώνονται οι τείχοι του παλιού Κρεμλίνου. Και η χώρα που δεν ονειρεύεται πια τώρα ξυπνάει, μόλις ξημερώνει. Αν και οι άνεμοι φυσούν ψυχρά, οι δρόμοι αρχίζουν να βουίζουν με θόρυβο. Και ο ήλιος που λάμπει με λαμπρότητα χαιρετίζει τη χώρα με όλες τις χαρές του. Θα φωνάξουμε δυνατά, γιατί είμαστε περήφανοι. Η δύναμή μας είναι ανίκητη. Δεν θα χωρίσουμε ποτέ. Θα είμαστε πάντα ενωμένοι για την αγαπημένη γη της Μόσχας. Κόλια Ρουμπασόφ. Ναι, Μίσα Μπογκρόφ. Θέλω να πάρεις αυτό το μαχαίρι για να με θυμάσαι. Μπορεί να το χρειαστείς εσύ? Όχι, ο εμφύλιος πόλεμος τέλειωσε. Φτάνει πια το αίμα και οι νεκροί. Τώρα θα γυρίσουμε σπίτια μας, θα φτιάξουμε μια νέα ζωή. Σε παρακαλώ, πάρε αυτό το μαχαίρι. Καλά, Μίσα, ευχαριστώ. Έχω κι εγώ κάτι για σένα. Μπορείς να μαντέψεις? Κόλια, μήπως είναι... θα γίνω... αποφάσισαν. Ευχαριστημένος. Αύριο θα είσαι μέλος του κόμματος. Εγώ.
Ο Μίσα Μπογκρόφ, μέλος του κόμματος. Το κέρδισες με την αξία σου. Πολέμησες γενναία για την Επανάσταση. Είμαι αμόρφωτος, Κόλια. Είμαι ένας κουτός χωριάτης και δεν ξέρω ακόμα αρκετά. Αλλά θα πεθάνω για την Επανάσταση. Αυτό το ξέρουμε. Τώρα πρέπει να μάθεις και το βαθύτερο νόημά της. Πρέπει να πας σχολείο. Πρέπει να σπουδάσεις, Μίσα. Ναι, θα σπουδάσω, θα δεις. Θα είσαι πολύ περήφανος για μένα. Όπου και να βρίσκομαι, κάθε χρόνο αυτή τη μέρα θα σου στέλνω ένα γράμμα με την υπογραφή «Ο σύντροφός σου πιστός ως τον τάφο». Γεια σου, φίλε μου Ρουμπασόφ. Θα μείνουμε ενωμένοι, πάντα μαζί για την αγαπημένη γη της Μόσχας. Τι κάνεις, Ρουμπασόφ? Ονειρεύομαι τη ζωή μου. Δεν θα ομολογήσεις? Όχι. Να πεθάνεις χωρίς μιλιά. Ναι, να πεθαίνεις χωρίς μιλιά. Να χάνεσαι στο σκοτάδι. Περπατάς πάνω κάτω στο κελί. Ναι. Πρόσεχε τις φουσκάλες. Τα όνειρα με ορθάνυχτα μάτια. Πειράζουν τα πόδια. Κάποτε περπάτησα 12 ώρες στο κελί. Ονειρευόμουν διάφορες γυναίκες. Πότε η γυναίκα είναι πιο όμορφη? Απάντησης μετά από ένα ζεστό λουτρό. Τι συμβαίνει? Δεν γέλασες, Ρουμπασόφ? Μα ήταν αστείο. Αστείο. Ναι, αστείο, ναι. Πόσες γυναίκες αγάπησες? Πόσες? Καμιά. Γιατί? Η δουλειά μου. Δεν είχα καιρό. Πάλι η Επανάσταση στη μέση. Μόνο η Επανάσταση και καμιά ερωτοδουλειά. Είσαι ανέστητος, φίλε. Α, ναι. Δεν έχεις χιούμορ. Δεν κατάλαβες. Δεν είναι παράξενο όμως. Οι γυναίκες σας είναι σαν άντρες. Οι γυναίκες σας έχουνε μουστάκια. Σκοτώσατε την ομορφιά των γυναικών μας, σκύλε. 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 Φορά. Τι το επαναλαμβάνεις, γίνεσαι βαρετός. Έλα, ομολόγησε. Ποτέ δεν αγάπησες ούτε μια φορά? Όχι, ποτέ. Ναι, όλα τα χαρτιά είναι έτοιμα στη διάθεσή σου. Βέβαια θα θελήσεις να ρίξεις μια ματιά στους παραστατικούς χάρτες. Εδώ είμαστε. Τώρα ό,τι θέλεις θα σου εξηγήσει η γραμματεύς μας. Εκείνη τα ξέρει όλα απ' έξω και ανακατοτά. Θυμάσαι τη συντρόφισσα Λιούμπα Λοσένκο? Ναι. Πώς είσαι, συντρόφισσα Λοσένκο? Πολύ καλά. Ευχαριστώ, σύντροφε Ρουμπασόφ. Καλώς ήρθες πίσω στην πατρίδα. Πολλά πράγματα άλλαξαν από τότε που έφυγες. Τα εργοστάσια συμπληρώνουν. Ναι, βλέπω φτάσατε όμως ρουτ στο maximum της αποδόσεως. Η παραγωγή του σιδήρου έχει μειωθεί 23% και το ατσάλι 38%. Ναι, το ξέρω, Ρουμπασόφ. Το σαμποτάζ είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Αχ, κάθε τόσο αυτή η καρδιά αρχίζει το χορό. Χτυπάει να σπάσει. Θα έπρεπε να της κάνω τα παράπονά μου. Για κοίτα τον. Σαν πόσα θα έχεις να μας διηγηθείς, ατέλειωτες ιστορίες. Αυτοί οι Ναζί τι σου έκαναν? Και δραπετεύει, έρχεται στην πατρίδα και ρίχνεται αμέσως στη δουλειά. Τι υπέροχο ηθικό. Θαυμάσιο. Τι μεγάλο παράδειγμα για μας. Φυσικά, για να φτάσει κανείς στο απαιτούμενο ποσοστό παραγωγής, δεν φτάνουν οι μηχανές, είναι και η προσωπική εργασία. Αυτές είναι οι διαταγές. Αφού αυτές είναι οι διαταγές, θα πρέπει να εκτελεστούν. Δεν είναι έτσι? Ναι, Ρουτς, θα σε φωνάξω πάλι. Δεν πίστευα πως θα σε ξαναδώ. Και ποιος το πίστευε? Ασφαλώς. Οι προσευχές μου όμως εισακούστηκαν. Προσευχόμουν για σένα. Σε ποιο Θεό? Αυτό έκανα, προσευχόμουν. Η ίδια η μικροαστή Λιούμπα, όπως πάντα. Παντρεύτηκες? Όχι. Γιατί όχι? Έχεις παιδιά? Όχι. Δεν μπορείς να φανταστείς τη συγκίνηση όταν διαβάσαμε ότι ήσουν ζωντανός και γύρισες στην πατρίδα. Είδαμε μια φωτογραφία όταν έφτασε στη Μόσχα και ο αρχηγός μας σε χαγκάλιαζε. Ήμουνα τόσο περήφανη. Ο Ρουτς μπερδεύτηκε άσχημα, Λιούμπα. Ο καημένος δεν είναι έτσι, ναι? Ναι, ο καημένος δεν είναι δικό του λάθος. Τότε ποιανού λάθος είναι? Κανένας. Οι άντρες εργάζονται σκυλίσια. Με το παραπάνω. Εξαντλούνε κάθε όριο και... Συνέχισε. Αυτό είναι όλο. Ποια είμαι εγώ για να σου δώσω αναφορά? Συνέχισε, είπα. Φοβήθηκαν. Την περασμένη εβδομάδα η ΓΚΠΟ έπιασε περισσότερους από 40 εργάτες. Καλά. Πρέπει να έχουμε οπωσδήποτε πειθαρχία. Ο σοσιαλισμός δεν θα έρθει ουρανοκατέβατος. Σύμφωνοι. Οι μηχανές όμως δεν τα ξέρουν αυτά. Σπάνε και οι μηχανές κάποτε. Γιατί? Για τον ίδιο λόγο που σπάνε και οι εργάτες.
εξαντλούν κάθε όριο εργασίας. Τι προβλήματα. Μίλησέ μου τώρα για τη ζωή σου. Έχεις κανένα φίλο? Όχι. Όχι. Και γιατί όχι? Βάλε τα παλιά σου σκουλαρίκια και βρες ένα φίλο. Νόμιζα ότι είχες πεθάνει και δεν ήθελα να εξακολουθώ να ζω. Το κατάλαβα ξαφνικά. Δεν ήθελα να ζω χωρίς να ξέρω πως κι εσύ κάπου ζεις. Έλα εδώ, έλα να σε φιλήσω. Νόμιζα ότι ήσουν πεθαμένος. Νόμιζα ότι σε σκότωσαν οι Ναζί. Είμαι πυρό καρύδι εγώ. Δεν με σκοτώνουν εύκολα εμένα. Σε τραυμάτισαν ομορά. Τα καημένα πόδια σου στα κομμάτια σαν. Κομμάτια κολλάν. Ήταν φοβερό, Δεν ξέρω, το ξέχασα. Χαίρομαι που σε ξαναβλέπω, Λιούμπα. Τα πιστεύεις αλήθεια? Ναι, και τώρα έχω κάτι να σου υπαγορεύσω. Πάρε χαρτί και μολύβι. Και φώναξε το Ρούτς. Πολύ φοβάμαι πως θα πρέπει να ξεφορτωθούμε το γρηγορότερο αυτό το μηγιάνγκυχτο. Ναι, σύντροφε. Ναι, σύντροφε κομισάριε. Αυτός εδώ είναι ο σύντροφος Ρουμπασόφ από τη Μόσχα. Μεγάλη μας τιμή, Ρουμπασόφ, μεγάλη μας τιμή. Παρακαλώ, κάθισε. Από εδώ ο σύντροφος Παύλο, διαχειριστής του σωματείου μας. Σ' αρέσει η δουλειά που κάνουμε εδώ κάτω στο λιμάνι της Μασσαλίας? Έχετε την πιο γερή ένωση φορτοεκφορτωτών της Ευρώπης. Τίποτα δεν μας τρομάζει. Θα εξαφανίσουμε ακόμη και τον Ντούτσε. Ο σύντροφος Αντρέ, ο γραμματεύς μας. Χαίρομαι πολύ, σύντροφε. Αυτά τα ιταλικά βαπόρια που βλέπεις εκεί θα σαπίσουν πριν τελειώσουμε αυτή την απεργία. Θέλεις να πιεις κάτι, σύντροφε? Σκέτο καφέ. Για μένα ένα διπλό κονιάκ. Ένα καφέ σκέτο, ένα διπλό κονιάκ. Αμέσως. Λουίτζι, κοίτα. Έρχεται πάλι αυτή η γάτα. Πάρει εσύ. Ο Λουίτζι, σύντροφε Ρουμπασόφ, δεν αγαπάει τις γάτες. Εκείνες όμως τον αγαπούν. Μαζεύονται γύρω του λες και τους τηγανίζει ψάρια. Δεν καταλαβαίνω τι μου βρίσκουν. Ο καφές και το ποτό. Λοιπόν, όταν ο Λουίτζι δραπέτευσε από την Ιταλία, έζησε σκοτώνοντας γάτες και πουλώντας το τομάρι. Δεν είχα χαρτιά, δεν μπορούσα να εργαστώ. Είσαι Ιταλός? Είμαι ένας άνθρωπος χωρίς πατρίδα. Δραπέτευσα πριν από 3 χρόνια. Ο Μουσολίνι με κυνήγαγε. Ήρθα εδώ στη Γαλλία χωρίς διαβατήριο. Με έπιασε η γαλλική αστυνομία. Με μετέφερε τη νύχτα στα βελγικά σύνορα. Ας σε ξαναπιάσουμε εδώ πάλι, είσαι χαμένος, κακομοίρη μου είπαν. Στο Βέλγιο με έπιασε η βελγική αστυνομία. Δεν έχεις διαβατήριο, με ρώτησαν. Όχι. Με πήγανε πίσω στα γαλλικά σύνορα. Μου δώσανε επίσημα πάλι για εδώ στη Γαλλία. 6 φορές μπρος πίσω με γύριζαν. Ήμουνα ο Λουίτζι, ο άνθρωπος ποδόσφαιρο. Ένας άνθρωπος χωρίς πατρίδα. Τώρα βέβαια γελάω κι εγώ. Και αυτό χάρη στον Παύλο. Τον γνώρισα στη φυλακή. Μου δώσε διαβατήριο, μου βρήκε αυτή τη δουλειά στο σωματείο. Είμαι πάλι ζωντανός. Ανήκω κι εγώ κάπου. Αν θέλεις κανένα διαβατήριο, Ρουμπασόφ, έχω έναν άνθρωπο που θα σου τακτοποιήσει τα πάντα. Ένα πραγματικό καλλιτέχνη. Ευχαριστώ, θα σε θυμηθώ αν χρειαστεί. Ο σύντροφος από τη Μόσχα έχει ένα μήνυμα για μας. Για μας? Σχετικά με την απεργία. Με την απεργία. Μη φοβάσαι. Σάπα, Παύλο. Είμαστε αλήγιστοι σε αυτό το ζήτημα. Ποιο είναι το μήνυμά σου, Ρουμπασόφ? Όπως ξέρετε, η δύναμή μας στη Σοβιετική Ένωση είναι η δύναμη του επαναστατικού κινήματος σε ολόκληρο τον κόσμο. Μπορείς να βασίζεσαι σε εμάς. Σώπα λοιπόν. Η απεργία, Ρουμπασόφ. Τα Ιταλικά ναυπηγεία ετοιμάζουν για μας 2 καταδιοκτικά και ένα περιπολικό. Για την πατρίδα της Επανάστασης. Η Ιταλική κυβέρνηση πληροφόρησε τη Μόσχα ότι αν θέλουμε αυτά τα καράβια πρέπει να λήξει αμέσως η απεργία. Μας ζητάνε να σταματήσουμε την απεργία. Η Μόσχα, σύντροφε, ζήτησε από όλο τον κόσμο να επιβάλλει κυρώσεις στην Ιταλία για το ζήτημα της Αιθιοπίας. Ο σύντροφος από εδώ μας εξήγησε. Αυτό είναι για το συμφέρον της υπεράσπισης της πατρίδας της Επανάστασης. Ναι, οι φασίστες ετοιμάζονται να πολεμήσουν. Για να σκοτώσουν τους Αιθίωπες εργάτες. Για να τους κάνουν σκλάβους. Η αισθηματολογία, σύντροφε, δεν μας οδηγεί πουθενά. Αυτό δεν είναι σωστό. Δεν μπορούμε να το κάνουμε. Δεν είναι δίκαιο. Είναι άτιμο. Δεν συμφωνώ με τους νόμους του Μαρκησίου του Γουίνσμπερι. Σίγουρα δεν είναι. Αλλά οι αγώνες δεν κερδίζονται με τίμιο παιχνίδι και δικαιοσύνη και με ηθική. Αυτό γίνεται σε ήσυχες εποχές. Στις κρίσιμες όμως κυριαρχεί μόνο ένας νόμος. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Όχι, 1000 φορές όχι. Πρέπει να υπάρχουν ηθικές αρχές. Όλος ο κόσμος σας έχει εσάς και κάτω για παράδειγμα. Βλέπεις αίμα στο μαντίλι του Λουίζι. Φτύνει αίμα. Είναι δώρο του Μουσολίνι που του πήρε και 2 αδέλφια για αντάλλαγμα. Αν ήξερες. Δεν έχει σημασία, Αντρέ. Αυτά είναι ψηλό πράγματα. Ψηφίζω να συνεχιστεί η απεργία. Απεργία, ναι, σύμφωνοι. Απεργία, μάλιστα.
Η σύσκεψη τελείωσε. Όχι, δεν τέλειωσε. Έχω εντολές να εκτελέσω. Έχουμε σοβαρή δουλειά εδώ κάτω και θα την κάνουμε οπωσδήποτε. Σε πείσμα των αντιδραστικών. Για όνομα του Θεού, τι είναι οι αντιδραστικοί? Όσοι δουλεύουν για τους φασίστες. Επειδή δεν θέλουμε να φορτώσουμε τα βαπόρια τους. Αυτό είναι αστείο, είναι πολύ αστείο. Δεν είναι έτσι? Όχι, δεν είναι καθόλου αστείο, Παύλο. Δεν είναι αστείο. Το αστείο είναι πως ο Μουσολίνι με παρέσυρε στο σοσιαλισμό εμένα και τα δυο αδέρφια μου. Ζούσαμε στο Φόρλι το 1911. Η Ιταλία άρχισε τον πόλεμο τότε με την Τριπολίτιδα. Ήταν, θυμάμαι, μια μεγάλη αντιπολεμική συγκέντρωση. Μια έκκληση για την ειρήνη, σημαίες, συνθήματα, χαλασμός κόσμου. Ο Μουσολίνι ανέβηκε στο βήμα. Ο Μπενίτο, ο ταπεινός σοσιαλιστής που φορούσε ένα βρώμικο μαύρο κοστούμι και ένα παπηγιόν. Μπράβο Μπενίτο, του φώναζε το πλήθος και εκείνος απαντούσε: φίλοι αρχάτες, ο μιλιταρισμός είναι ο εχθρός μας, μισούμε τον πόλεμο. Μπράβο Μπενίτο, ξεσπούσε ο κόσμος. Δεν θέλουμε σιδαρένια πειθαρχία, δεν θέλουμε απικιακές περιπέτειες, θέλουμε σχολεία, ψωμί και ελευθερία. Μπράβο Μπενίτο, μη με χειροκροτείτε φίλοι μου, μη με ακολουθείτε μισό τον φετιχισμό, ακολουθήστε μόνο τα λόγια μου. Ακολουθήσαμε τα λόγια του Ρουμπασόφ και εγώ και τα δυο αδέρφια μου. Μετά από 10 χρόνια ο Μπενίτο τσάκισε τα αδέρφια μου. Είχα δυο αδερφούς όχι σαν και εμένα, καλοφτιαγμένοι, όμορφοι, σαν να τους λάξευσε ο Μιχαήλ Άγγελος σε μάρμαρο της Καράρας. Σαν το Δαβίδο ένας και ο άλλος σαν το Μωυσή. Εγώ ασκημομούρης τη γλίτωσα, το σκασα. Είχα δυο αδερφούς και τώρα μεγαλοδύναμε κύριε, είμαι φασίστας. Είμαι πάλι εκεί που ξεκίνησα τότε με τον Μουσολίνι. Γύρισα πίσω. Ορκίζομαι στο Θεό ότι όλα είναι αλήθεια. Ο Λουίτζι δεν είναι φασίστας. Ελάτε τώρα σύντροφε, σκέπτεστε μηχανικά. Κατά τη διαλεκτική άποψη είναι γεγονός ότι όποιος δεν εξυπηρετεί τους απότερους σκοπούς του κόμματος είναι εχθρός του κόμματος. Και συνεπώς, αν και θεωρεί τον εαυτό του υποκειμενικά αντιφασίστα, στην πραγματικότητα αντικειμενικά είναι ένας φασίστας. Κοίτα εδώ πως πιάνω αυτά τα πιάτα στον αέρα. Αχ, όχι, να τα. Πάρτα, Αλμπέρ. Εσύ τα καταφέρνεις το κόλπο αυτό καλύτερα από μένα. Τα βαπόρια πρέπει να ξεφορτωθούν αύριο. Θα πατήσουνε πρώτα στο πτώμα μου, Ρουμπασόφ, αν το κάνουν. Και στο δικό μου. Και στο δικό μου. Μπορείτε τότε να ασκήσετε τις ταυτότητές σας. Η σύσκεψη αναβάλλεται. Αλμπέρ, πάρε τηλέφωνο. Ελάτε παιδιά. Ανδρέ, Παύλο, πάμε εμείς. Πάμε εμείς. Μπρος. Ναι. Ο Αντρέ, ο Παύλο και ο Λουίτζι. Ναι. Δημοσίευσε τις φωτογραφίες τους στις αυριανές εφημερίδες. Στην πρώτη σελίδα. Είναι προβοκάτορες. Όποιο μέλος του κόμματος τους απευθύνει έστω και το λόγο, απολύεται αυτομάτως. Τα διαβατήριά τους. Πες για τα διαβατήριά τους. Ναι, σωστά. Μάλιστα. Άκου. Επίσης ειδοποίησε τη γαλλική αστυνομία ότι τα χαρτιά που έχουν στα χέρια τους είναι πλαστογραφημένα. Φρόντισε να συλληφθούν αμέσως και να απελαθούν. Εντάξει. Και τώρα ο νεαρός Λουίτζι είναι πραγματικά ένας άνθρωπος χωρίς πατρίδα. Ναι. Γιατί στο δαίμονα γελάς έτσι, Αλμπέρ? Πού το βρίσκεις το αστείο? Δύο. Ναι. Τα ξαναθυμάμαι όλα. Τίποτα δεν φεύγει από το μυαλό μου. Ζήσαμε κάτω από την πίεση των προβλημάτων που μας βασάνιζαν, ώσπου τα λύσαμε και να βγάλουμε τα οριστικά συμπεράσματα. Σκεπτόμουνα και ενεργούσα όπως με διατάζανε. Κατέστρεψα ανθρώπους που αγαπούσα και έδινα εξουσία και δύναμη σε άλλους που αντιπαθούσα. Ας είναι. Η ιστορία σου δώσε αυτή τη θέση, Ρουμπασόφ. Τι άλλο μπορούσες να κάνεις? Αλλά ξύγκλισα την πίστοση που μου έκανε. Είχα δίκιο άραγε ή μήπως είχα άδικο? Δεν ξέρω. Το γεγονός είναι, Ρουμπασόφ, ότι δεν πιστεύεις πια στην αλάθητη κρίση σου. Γι' αυτό χάθηκες. Το ήξερα ότι κάτι συμβαίνει. Εξηγήσου. Θα γίνουν εκτελέσεις. Ποιος θα εκτελεστεί? Δεν ξέρω. Ποια ώρα? Σε λίγο. Πέρασε το σήμα στους άλλους. Θα έχουμε εκτελέσεις. Πολύ σύντομα. Πέρασε το σήμα.
Ίσως αυτή τη φορά είναι η σειρά σου, Ρουμπασόφ. Ας είναι. Φτάνει να γίνει γρήγορα. Είναι όμως σωστό. Πρέπει ακόμα να σώσεις τον εαυτό σου. Μια λέξη και έγινε. Ομολόγησε. Τι σημασία έχει, τι θα πεις, τι θα υπογράψεις? Αυτό που έχει σημασία είναι να ζήσεις. Αυτό δεν είναι που έχει σημασία? Να ζήσεις. Εσύ σοκόλια. Δεν σ' άκουσα που μπήκες. Να είμαι πάλι στο δωμάτιό σου, Λιούμπα. Τι όμορφα λουλούδια. Πού τα βρήκες? Έκανα ένα μεγάλο περίπατο στην εξοχή σήμερα το πρωί. Ήταν πάνω στο χώμα. Είχε σπάσει το κλαδί από μια γέρικη μιλιά. Δεν είσαι κουρασμένος, Ρουμπασόφ? Είμαι, κι εγώ περπάτησα. Όχι βέβαια στην εξοχή. Κι όμως ο αληθινός περίπατος είναι μόνο στην εξοχή. Χθες ήταν η τυχερή μου μέρα. Πάρε. Τι είναι αυτό? Σοκολάτα. 2 κομμάτια. Έφεγα το ένα. Ήταν η τελευταία που είχε το κατάστημα. Στάθηκα 3 ώρες στην ουρά. Έπρεπε να παλέψω για τα 2 κομμάτια. Αλλά στο τέλος νίκησα. Ευχαριστώ. Έχουμε μερικές μιλιές στο σπίτι. Την Κυριακή βοηθούσαμε τον πατέρα να τις κλαδέψει. Υπήρχε και ένα πελώριο στραβό γέρικο δέντρο γεμάτο ρόζους. Το αγαπούσαμε ιδιαίτερα αυτό το δέντρο. Πώς το κοπίασε ο πατέρας για να το γλιτώσει. Εμείς το λέγαμε ο άρρωστός του. Ένα νηξιάτικο πρωί μας πήγε να επισκεφτούμε τον άρρωστό του. Ήταν η εποχή που ανθίζαν τα δέντρα. Οι άλλες μιλιές δεν είχαν πολλά λουλούδια εκείνη τη χρονιά. Αλλά ο άρρωστος, τι παράξενο. Ποτέ δεν είδα τόσα λουλούδια σε ένα δέντρο. Μας κόπηκε η ανάσα. Το δέντρο ήταν σκεπασμένο με λουλούδια, σαν χιόνι. Και τότε ο πατέρας είπε: θα χάσω τον αρρωστό μου. Γιατί το είπε αυτό? Γιατί η μιλιά βγάζει τα πιο όμορφα λουλούδια πριν ξεραθεί. Δεν το ήξερα. Και έτσι κι έγινε. Τον άλλο χρόνο ο άρρωστος τα τίναξε. Όταν δουλεύω στο εργοστάσιο, το κάθε τι μου φαίνεται κοινό, συνηθισμένο. Όταν όμως βρεθώ στην εξοχή, ο κόσμος ξαφνικά γεμίζει μυστήριο. Τι έχεις? Τι σου συμβαίνει, Ρουμπασόφ? Στενοφόρειες. Στο εργοστάσιο? Να, και εκεί. Παντού αναταραχές. Αυτή η σοκολάτα είναι από σόγια. Έχει σχεδόν τη γεύση πραγματικής σοκολάτας. Λιούμπα. Ναι. Ήρθε διαταγή χθες αργά όταν έφυγες. Πρέπει να ξαναπάς πάλι πίσω στη Μόσχα για μια αναφορά. Πρέπει να φύγεις το βράδυ. Απόψε? Είναι ρητή διαταγή. Φεύγει ένα τρένο στις 10. Και γιατί με στέλνουν πίσω εκεί? Ερευνούν τα επίσημα έγγραφα και τις στατιστικές της παραγωγής. Πόσο καιρό θα λείψω? Δεν το ξέρω αυτό, Λιούμπα. Γιατί δεν μου το είπες χθες το βράδυ? Ήθελα πρώτα να μάθω γιατί πρόκειται. Μα έχω να τελειώσω τόση δουλειά στο γραφείο. Είναι τόσα πολλά. Ήταν κάπως ξαφνικό, το ξέρω. Αλλά αυτός είναι ο τρόπος που διεκπεραιώνει η διεύθυνση τέτοιες υποθέσεις. Σε τι έσφαλα? Σε τίποτα. Μήπως η δουλειά μου δεν είναι ικανοποιητική? Είναι εξαιρετική. Τότε γιατί με στέλνουν πίσω? Σου είπα, κάνουν γενικό έλεγχο στις στατιστικές. Σίγουρα κάποιος άλλος θα αναλάβει τη δουλειά μου εδώ. Μόνο όσον καιρό θα λείπεις. Ρουμπασόφ, δεν θέλω να φύγω. Πρέπει να φύγεις, Λιούμπα. Δεν μπορείς να με βοηθήσεις? Λιούμπα, το καταλαβαίνεις βέβαια πως έχω εχθρούς. Θα έκανα κακό αν μεσολαβούσα. Για μένα. Και για τους δυο μας. Θα έμοιαζε σαν να ήθελα να κρύψω κάτι. Μήπως έχεις τίποτα μπερδέματα? Όχι. Είσαι βέβαιος? Ναι. Δεν πιστεύω να με συλλάβουνε? Όχι βέβαια. Φοβάμαι. Δεν είναι ανάγκη να φοβάσαι. Αν σε ανακρίνουν, πες τους την αλήθεια. Δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Πες τους μόνο την αλήθεια. Φοβάμαι. Δεν θα πάω στη Μόσχα. Όχι, δεν θα πάω. Τότε θα φανεί πως έκανες κάτι κακό. Μα δεν έκανα τίποτα κακό. Δεν έκανα. Το ξέρω, Λιούμπα. Θεέ μου, θέλω να φύγω. Να το βάλω στα πόδια. Θέλω να κρυφτώ. Θέλω να φύγω. Τίποτα δεν θα σου συμβεί. Το καταλαβαίνεις? Δεν υπάρχουν κατηγορίες εναντίον σου. Δεν θα συμβεί τίποτα. Με συγχωρείς. Είμαι ανόητη. Θα είμαι εντάξει στην ώρα. Στις 10 απόψε. Στις 10, ναι. Πες μου, δεν θα ήταν σπουδαίο να τους πούμε όχι, έτσι απλά? Αν μπορούσαμε όλοι μας να κάνουμε ελεύθερα ό,τι θέλαμε, ελεύθερα, χωρίς περιορισμούς. Δεν μπορούμε όμως, Λιούμπα. Αυτό θα ήταν αναρχία. Δεν έχουμε το δικαίωμα. Σωστά. Έχεις δίκιο. Δεν έχουμε το δικαίωμα. Και έχω μήπως εγώ το δικαίωμα να πω όχι? Ακόμα και τώρα έχω το δικαίωμα να δραπετεύσω, να φύγω μακριά ή και να πεθάνω ακόμα από ανία, αηδία για τον εαυτό μου και ματαιοδοξία. Το έχω αυτό το δικαίωμα. Τώρα του διαβάζουν τη θανατική του ποινή. Πέρασε το σήμα. Του διαβάζουν τη θανατική ποινή. Πέρασε το σήμα. Του διαβάζουν τη θανατική ποινή. Πέρασε το σήμα. Πιανού. Ποιος είναι ο μενοθάνατος? Τώρα του διαβάζουν τη θανατική του ποινή. Τον φέρνουν. Τσιρίζει και χτυπιέται. Πέρασε το σήμα στο 402. Το φέρνουν.
302. Πέρασε. Τον φέρνουν. Άκουσες, Ρουμπασόφ? Πέρασε το. Μα ποιος είναι επιτέλους? Τον φέρνουν. Τσιρίζει και χτυπιέται. Πέρασε το. Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος? 402, δεν μιλάς? Ποιο είναι το όνομά του? Ο Μίσα Μπογκρόφ. Ο Μίσα Μπογκρόφ, είπες? Πρώην ναύτης στο θωρηκτό Ποτέμκιν, αρχηγός του στόλου της Βαλτικής, παρασημοφορημένος με το παράσημο της Ερυθράς σημαίας. Αυτός οδηγείται για εκτέλεση. Πέρασε το σήμα. Εκτελείται. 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 Ρουμπασόφ! Ρουμπασόφ! Μίσα! Μίσα! Ρουμπασόφ! Ρουμπασόφ! Πώς αισθάνεσαι? Κάνει ζέστη. Ανυπόφορη ζέστη. Άνοιξε το παράθυρο. Ποιος είσαι? Θέλεις λίγο κονιάκ? Έλα, πιες το. Σε συνέλαβαν και σένα? Όχι, ήρθα μόνο να σε δω. Νομίζω ότι είσαι άρρωστος. Πονάς? Όχι. Τα μάγουλά σου είναι πρισμένα. Σίγουρα έχεις πυρετό. Δώσ' μου ένα τσιγάρο. Τι ώρα είναι? 2 μετά τα μεσάνυχτα. Από πότε είμαι εδώ? Αύριο κλείνεις 5 εβδομάδες. Εσύ τι γυρεύεις εδώ? Θέλω να σου μιλήσω. Λίγο κονιάκ ακόμα? Όχι, ευχαριστώ. Πλάγιασε. Ξεκουράσου. Σπιούνε, έξω από εδώ. Είσαι ένας πιούνος σαν όλους τους άλλους. Σε συχαίνομαι. Εσένα και τα ελεηνά τεχνάσματά σου. Τεχνάσματα? Τον έφερες πλάι στο κελί μου τον Μπογκρόφ. Ναι, ό,τι απόμεινε από δάφτον. Και όταν ανοίγουν τα νεφρά μου από το φόβο, παρουσιάζεσαι σαν σωτήρας με ένα μπουκάλι κονιάκ. Νομίζεις ότι μπορείς να με τυλίξεις με ένα τόσο φτηνό τέχνασμα? Νομίζεις ότι μπορείς να εκβιάσεις μία ομολογία μου με ένα μπουκάλι κονιάκ? Αλήθεια? Πιστεύεις πως είμαι τόσο αφελής, Ρουμπασόφ? Πήγαινε στο δαίμονα, παλιωτόμαρο. Είσαι ένα κτήνος, δεν μπορώ να σε βλέπω. Φύγε! Πολύ καλά. Θα φύγω αν το θέλεις. Δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο μαϊδιάζετε όλοι σας. Πρέπει όμως να με ακούσεις για λίγο. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Φοβάμαι πως πρέπει. Άκουσε λοιπόν. Λογικά και ήρεμα αν μπορείς. Πρώτα απ' όλα, για να μην έχεις αμφιβολίες, σε πληροφορώ πως ο Μπογκρόφ εκτελέστηκε ήδη. Σύμφωνοι. Άλλο? Τον βασάνισαν πολλές μέρες. Αυτό ήταν επόμενο. Αυτό έπρεπε να γίνει. Όχι όμως από μένα. Βάζω τη ζωή μου στα χέρια σου, Κόλια. Αν μαρτυρήσεις σε κανέναν αυτό που θα σου πω, είναι χαμένος. Αυτό το ελεηνό τέχνασμα, όπως το λες, το σκάρωσε ο νεαρός συναδελφός μου ο Γκλέτκιν, παρακούοντας τις οδηγίες μου. Δεν θα έκανα ποτέ αυτό το λάθος, όχι από ενδιαφέρον για σένα, αλλά επειδή το μέτρο ήταν αντιψυχολογικό. Υποφέρεις τώρα τελευταία από κρίση συνειδήσεως. Πλημμυρίζεις από ανθρώπινα συναισθήματα, δεν είναι έτσι? Επαφή λοιπόν με τον Μπογκρόφ. Έκανε τίποτα άλλο παρά να δυναμώσει τις φοβερές αμφιβολίες του. Ψέματα. Είναι ολοφάνερο, μόνο ένας τρελός σαν τον Γκλέτκιν μπορεί να κάνει τέτοια λάθη. Με πιέζει να χρησιμοποιήσω τις μεθόδους του και σε σένα. Μπορείς να με βασανίσεις, δεν θα έχεις κανένα αποτέλεσμα. Έτσι λες? Δεν τον ξέρεις καλά τον Γκλέτκιν. Είναι ένας στους 1000, ασυναγώνιστος. Είναι ο άνθρωπος του Νεάτερνταλ. Γεννήθηκε μετά τον κατακλυσμό. Έχει κόψει κάθε δεσμό με το παρελθόν. Γεννήθηκε χωρίς σηκώτη. Δεν μας επιδοκιμάζει γενικά τις γριές μαϊμούδες και ειδικά εσένα. Αν δεν κάνω λάθος, τις προάλλες του γύρισε στην πλάτη. Δεν του άρεσε αυτό. Θέλει να σε λιώσει με τις χερούκλες του. Είμαι εντελώς έτοιμος να πεθάνω. Εγώ όμως δεν είμαι διόλου έτοιμος να σε αφήσω να πεθάνεις. Το μαρτύριό σου, Κόλια, θα είναι ακριβώς αυτό. Να μην σου επιτρέψω να γίνεις μάρτυρας. Δεν είσαι εδώ γι' αυτό. Σε χρειαζόμαστε. Και σε χρειαζόμαστε λογικό. Γιατί όταν θα σκεφτείς όλο το ζήτημα σωστά, μόνο τότε θα κάνεις άνετα την ομολογία σου. Δεν έχω δίκιο? Φύγε, ανώφελα χάνεις τον καιρό σου. Πιστεύεις ότι σου λέω την αλήθεια? Το πιστεύεις? Ναι, ας πούμε. Τότε γιατί με διώχνεις? Επειδή με φοβάσαι, δεν είναι έτσι? Σε τρομάζει η λογική μου επειδή είναι και δική σου. Τρέμεις τον αντίλαλο από τις ίδιες τις σκέψεις σου. Τη βαρέθηκα πια τη λογική. Πάθαμε όλοι μας αμόκ με αυτή. 30 χρόνια τώρα. Αρκετά.
Είπαγε ο πίσω μου σατανά. Στα παλιά χρόνια ο πειρασμός ήταν σαρκικός. Έπαιρνε το σχήμα μικροκαμωμένων προκλητικών γυναικών που πετούσαν σε πεταλούδες ολογυρά σου. Στις μέρες μας ο πειρασμός είναι εγκεφαλικός. Παίρνει το σχήμα της γυμνής λογικής και μας παρουσιάζει ομάτα γεγονότα. Μας ρίχνει έναν προβολέα κατά πρόσωπο. Αλλάζουν οι αξίες, Ρουμπασόφ. Γιατί βασάνισε τον Μπογκρόφ? Ήταν πεισματάρης σαν και σένα. Τον άκουσες να κλαίει? Όχι, δεν τον άκουσα. Αλλά άκουσα και είδα άλλους. Και εσύ τους είδες? Ναι, τους είδες, αρχηγέ. Και τι με αυτό? Για ένα μεγάλο σκοπό δεν υπολογίζεις καμιά θυσία. Πότε ο Νικολάη Ρουμπασόφ απέκτησε αυτή την αστική συνείδηση? Πότε? Θέλεις να σου το πω με ακρίβεια? Να σου πω τη μέρα, την ώρα, τη στιγμή? Αυτό έγινε, έκλεισαν κιόλας 9 μήνες πριν από 2 εβδομάδες, στις 3:10 το πρωί, όταν του θεκίστηκε εκείνο το χαριτωμένο πλασματάκι. Η Λιούμπα Λοσένκο, η γραμματεύ σου. Ζούσες μαζί της. Ψέματα? Και τώρα εκείνη πέθανε και εσύ απέκτησες επικίνδυνες ευαισθησίες. Τι σχέση έχουν η ομορφιά της Λιούμπα και η θρήνη του Μπογκρόφ με το νέο κόσμο που δημιουργούμε? Ο Μπογκρόφ πέθανε και η Λιούμπα πέθανε. Μπορείς να έχεις λίγη συμπόνια. Έχω πολλά βίτσια. Πίνω. Ένα διάστημα, όπως ξέρεις, χαρτόπαιζα. Αλλά ευτυχώς απέφυγα ως τα τώρα το βίτσιο της συμπόνιας. Μια σταγόνα από δάφτη είναι αρκετή για να χάσει τον εαυτό σου. Ο μεγάλος πειρασμός να απαρνηθούμε τη βία και να κάνουμε ειρήνη με τον εαυτό μας. Δεν είναι έτσι? Προτιμώ τη συνθετική μου έκσταση μέσα σε ένα ποτήρι. Το πρωί η έκσταση έχει οπωσδήποτε διαλυθεί. Το χρυσό μας όνειρο. Τη βρώμικη υπόθεση το καταντήσαμε. Έτσι λες? Πήραμε τη γη από τους γεωκτήμονες. Τους απελευθερώσαμε από τη βιομηχανική εκμετάλλευση. Για πρώτη φορά στην ιστορία ένα κοινωνικό σύστημα είναι τόσο αμερόληπτο. Αμερόληπτο? Τι αμερόληπτο που αναγκαστήκαμε να τους πάρουμε τη γη και μέσα σε ένα χρόνο 5 εκατομμύρια γεωργοί με τις οικογένειές τους πέθαναν της πείνας προσχεδιασμένα? Τι αμερόληπτο που ελευθερώσαμε το λαό από τη βιομηχανική εκμετάλλευση, αλλά στείλαμε 10 εκατομμύρια πολίτες σε καταναγκαστικές εργασίες και περνούν χειρότερα και από τους σκλάβους στις γαλέρες. Τόσο αμερόληπτο, αλήθεια, σύστημα που δεν τολμά κανείς να έχει αντίθετη γνώμη. Μία γνώμη μόνο είναι σεβαστή, αυτή που έχει ο παντοδύναμος αρχηγός. Και όποιος διαφωνεί μαζί του, η τιμωρία είναι θάνατος. Είτε πρόκειται για θέμα υποβρυχίων, είτε για τα λοιπάσματα, είτε για τη γραμμή του κόμματος στην εξωτερική πολιτική. Θάνατος. Αυτή η γυναίκα σου νερούλια σε ολότελα το μυαλό. Ξεχνάς πόσα εκατομμύρια πεθαίνουν σε όλο τον κόσμο από πείνα και θυματίωση? Αυτά είναι αρνητικά επιχειρήματα. Ξέρεις που μας οδήγησαν? Πού? Το βιωτικό μας επίπεδο είναι κατώτερο από την πιο υποανάπτυκτη χώρα της Ευρώπης. Οι συνθήκες εργασίας είναι πιο σκληρές. Η έννοια της πειθαρχίας πιο απάνθρωπη. Τη χώρα τη διευθύνει η αστυνομία. Γδάραμε το λαό μας ζωντανό και τον αφήσαμε με γυμνούς μυς και γυμνά νεύρα. Και το θέαμα είναι φοβερό. Και τι με αυτό? Δεν είναι θαυμάσιο? Συνέβη ποτέ κάτι τέτοιο τόσο θαυμαστό στην ιστορία του κόσμου? Βγάλαμε το παλιό δέρμα της ανθρωπότητας και της χαρίσαμε καινούριο. Αυτή βέβαια δεν είναι κατάλληλη ασχολία για ένα λαό με αδύνατα νεύρα, αλλά κάποτε σε γέμιζε με ενθουσιασμό. Ξέρω. Κοίταξε τα φυλάδια που κυκλοφόρησαν οι αντιζωοτόμοι. Όταν διαβάζεις πως ένα παλιό σκύλο που μόλις του έβγαλαν το σηκώτη κλαψουρίζει και γλύφει το χέρι του βασανιστή του, σου ραγίζεται η καρδιά. Αλλά αν ακούγαμε αυτούς τους αισθηματολόγους, τότε σίγουρα δεν θα βρίσκαμε τη θεραπεία του τύφου, της χολέρας, της διφθερίτιδας. Ξέρω. Και βέβαια ξέρεις, και πολύ καλύτερα από μένα. Και επιμένεις ακόμα να γίνεις μάρτυρας. Πολύ καλά, κάνε όπως θέλεις. Ρίξε τον εαυτό σου στο σκουπίδο ντενεκέ της ιστορίας. Εγώ δεν μπορώ να σε εμποδίσω. Πήγαινε, ας σε παραλάβει ο Γκλέφκιν, του ανήκεις. Μόνο, Κολιά, πες μου, γιατί αγαπάς τόσο το θάνατο? Ο θάνατος είναι απέσιος. Γιατί θέλεις να πεθάνεις? Δεν θέλω να πεθάνω. Κανένας δεν το θέλει, Ιβάνοφ. Κι όμως κάνεις σαν να το θέλεις. Είναι ένα βρωμερό παιχνίδι, μια παγίδα. Το μυαλό υποκύπτει ενώ το σώμα επαναστατεί. Μα εγώ σου χαρίζω τη ζωή, Κολιά. Με ποιους όρους? Με τους μόνους συμφέροντες όρους. Να εξακολουθείς να είσαι χρήσιμος. Να κάνω τον τρελό στη δημόσια δίκη? Όχι, ευχαριστώ. Οι όροι είναι δυσβάσταχτοι. Εδώ είναι μια εμπιστευτική αναφορά που έλαβα σήμερα. Διάβασέ τη. Δεν χρειάζονται οδηγίες, ευχαριστώ. Λοιπόν, διάβασες. Ποια είναι η γνώμη σου? Πόλεμος. Θα έχουμε πόλεμο. Σε πόσο καιρό? Εξαρτάται από το πώς θα παίξουμε το παιχνίδι μας. Ίσως σε χρόνια, ίσως όμως και σε μήνες. Ο τελευταίος πόλεμος μας χάρισε τη Ρωσία, Κολιά. Ο ερχόμενος θα μας χαρίσει τον κόσμο. Ή κάνω λάθος? Δεν είναι απίθανο αν... Αν? Καλά. Υπάρχει ένα ρήγμα στο κόμμα.
Μια δυσαρέσκεια αδιάχυτη σε όλη τη χώρα. Ο λαός είναι ανήσυχος, δυσαρεστημένος. Η οικονομία μας είναι εντελώς εξαρθρωμένη. Πρέπει πρώτα να κλείσει το ρήγμα. Και αυτή τη δουλειά θα την αναλάβεις εσύ και όσοι σκέπτονται σαν και σένα. Γι' αυτό πληθαίνουν κάθε μέρα οι δίκες. Δεν βαριέσαι. Σαν θέαμα αξίζουν περισσότερο από την όπερα ή το θέατρο πρόζας. Ο τελικός σκοπός, Κόλια, αυτός έχει μόνο σημασία. Ο σκοπός αυτός πλησιάζει όλο και πιο πολύ. Ακούς, μοιάζει με τραγούδι που ψιθυρίζει ο άνεμος. Δεν τον ακούς? Όταν έρθει με το καλό εκείνη η μέρα. Θα μας διευθύνουν κάτι σαν τον Γκλέτκιν. Θα είναι πανίσχυροι. Αυτός είναι κτήνος, δεν λογαριάζεται. Ποιος τους έκανε κτήνη? Εμείς. Η βυζαντινή προσωπολατρία είναι τρομακτική και η καλλιεργημένη τους άγνοια είναι αηδιαστική. Θα μας ήταν χρήσιμη όμως. Θα μπορούσε να μας ήταν χρήσιμη, λέω, με άλλο τρόπο. Θα εμπιστευόσουν την επανάστασή μας σε αυτούς? Γιατί νομίζεις πως διακινδυνεύω το κεφάλι μου για να σε σώσω? Θέλω να σώσω το πνεύμα σου. Όταν έρθει ο καιρός, το μυαλό σου θα χρειαστεί. Αυτούς θα τους ξεφορτωθούμε. Τότε θα σε χρειαστούμε όσο ποτέ άλλοτε. Αν το πίστευα αυτό... Πίστεψε το. Πίστεψε το. Ποια άλλη αιτία έχεις άλλωστε να γίνεις ένας χριστιανός μάρτυρας για τις ελευθερίες άλλων χωρών? Γιατί μιλάς για άλλες χώρες? Τι σχέση έχω εγώ με αυτούς τους παρακμασμένους ουμανιστάς, με αυτά τα φαντάσματα των προλήψεων? Θέλεις λοιπόν ο τύπος τους που σε μισούσε θανάσιμα να σε κάνει άγιο μετά το θάνατό σου? Τύπος? Ποια σχέση έχω εγώ με τον τύπο? Τι σχέση έχω εγώ με τέτοια πράγματα? Παρ' όλα αυτά θα σε βάλουν σε μια αστραφτερή βιτρίνα. Θα γίνεις ο Άγιος Ρουμπασόφ, ο μάρτυρας. Αυτό θέλεις. Θα το ξανασκεφτώ. Φύλακα. Παλιά μου καραμπίνα, σύντροφέ μου. Έπαθες νευρική κρίση. Αλλά πάει τώρα. Πέρασε πια. Λάγιασε τώρα στο κρεβάτι σου. Κοιμήσου λίγο. Πρέπει να έχεις ξάστερο μυαλό που θα ετοιμάσουμε την κατάθεσή σου. Είπα πως θα το σκεφτώ. Καληνύχτα, Κόλια. Καληνύχτα, Σάσο. Γκλέτκιν. Ποιο αγαθό πνεύμα σε βοήθησε απόψε. Ο Ρουμπασόφ είναι εντάξει, θα ομολογήσει. Αλλά έφτιασα αίμα για να επανορθώσω το κακό που έκανες. Δεν μπορείτε ακόμα να απαλλαγείτε από τα προσωπικά σας αισθήματα όλοι σας. Στη θέση του εσύ θα ήσουν ακόμα πιο αγύρι στο κεφάλι. Εγώ τουλάχιστον έχω ψυχή. Αυτός δεν έχει. Είσαι όμως ηλίθιος. Και μόνο γι' αυτό που είπες θα έπρεπε να εκτελεστείς πριν από αυτόν. Έχεις δίκιο, Ιβάνοφ. Κλείσε την πόρτα, Ρουμπασόφ. Μη το φως απάνω μου, θα τυφλωθώ. Σε ενοχλεί το φως, Ας προχωρήσουμε στην υπόθεσή σου. Θέλεις να κάνεις μια πλήρη ομολογία? Ναι, στον κομισάριο Ιβάνοφ, όχι σε σένα, Γκλέτκιν. Θα κάνεις την ομολογία σου σε μένα, Ρουμπασόφ, εδώ και τώρα. Αλλιώς αυτή η ανάκριση θα λήξει, η υπόθεση θα κλείσει και θα καταδικαστείς αμέσως. Αυτές είναι οι διαταγές που μου έδωσαν. Μπορείς να διαλέξεις τι θα κάνεις. Είμαι έτοιμος να καταθέσω. Κάτσε εκεί. Με έναν όρο όμως. Σβήσε πρώτα αυτό το εκτυφλωτικό φως. Φύλαξε αυτά τα κόλπα για τους γκάγκστερς. Δεν είσαι σε θέση να βάζεις όρους. Άλλωστε και εσύ κατηγορείσαι σαν ένας από τους χειρότερους γκάγκστερς. Ποιες είναι ακριβώς αυτές οι κατηγορίες? Διάβασέ τις σε παρακαλώ, δεν έχει ξαναγίνει αυτό ως τώρα. Πολύ καλά. Κάθισε εδώ. Νικολάη Σεργέγεβιτς Ρουμπασόφ. Σαν εχθρός του λαού κατηγορείσαι. Πρώτον, ως αντεπαναστάτης πληρωμένος από εχθρικές ξένες κυβερνήσεις. Δεύτερον, ότι με την υποκίνηση των πρακτόρων του εχθρού διέπραξες πράξεις εσχάτης προδοσίας και δολιοφθοράς, οι οποίες και προξένησαν σημαντικές ζημίες, υπονομεύοντας με αυτόν τον τρόπο τη στρατιωτική ισχύ της Σοβιετικής Ενώσεως. Τρίτον, κατηγορείσαι ότι υπεκίνησες την απόπειρα δολοφονίας του αρχηγού του κόμματος. Κατηγορείσαι δηλαδή για εγκλήματα που τιμωρούνται από τα άρθρα του ποινικού νόμου 58 Ιωταλάμδα, 58 παράγραφος 2, 58 παράγραφος 7 και 58 παράγραφος 9. Άκουσες τις κατηγορίες, Ρουμπασόφ. Ομολογείς ότι είσαι ένοχος? Ομολογώ ότι είμαι ένοχος γιατί παρέβλεψα την ιστορική αναγκαιότητα. Ένοχος γιατί υπέκυψα σε αισθηματολογίες. Ένοχος γιατί θέλησα την άμεση ανακούφιση του λαού από την τρομοκρατία και ζήτησα να δοθούν περισσότερες ελευθερίες στις λαϊκές μάζες. Αναγνωρίζω, Γκλέτκιν, με τη δήλωσή μου αυτή ότι η διοίκηση έχει απόλυτα δίκιο
και ότι το άδικο είναι με το μέρος μου και οι καιροί είναι σκληροί και απαιτούν σκληρότερα μέτρα. Κάθε λοξοδρόμημα για λόγους συναισθηματικούς την τωρινή ιστορική στιγμή θα σήμαινε αυτοκτονία. Από αυτή την άποψη είμαι αντεπαναστάτης, αλλά μόνο από αυτή. Δεν έχω καμιά σχέση με τις παράλογες και απίστευτες κατηγορίες που μου απήγγειλες. Τις αρνούμε πέρα για πέρα. Τελείωσες, Ρουμπασόφ. Αρνούμε ότι εγώ ο Ρουμπασόφ συνομώτησε εναντίον της χώρας μου. Αρνούμε ότι πληρώνουμε από ξένα κράτη. Αρνούμε κάθε πράξη σαμποτάζ. Αρνούμε επίσης ότι πήρα ποτέ μέρος σε καμιά πράξη τρομοκρατική εναντίον του αρχηγού του κόμματος. Θα στενογραφήσετε όλα αυτά, κοπέλα μου. Τελείωσες, Ρουμπασόφ. Τελείωσα. Σκούπισε τα χείλη σου τότε, γιατί στάζουν από ψέματα. Ψέματα. Είναι εμετικό. Αυτό σου αξίζει. Η κατάθεσή σου είναι εμετική. Προκαλεί αηδία. Φτάνουν οι ευγένειες, τα παχιά λόγια, τα επιχειρήματα και οι θέσεις και η ανυπόφορη αλαζονία. Φτάνουν. Αυτό που ζητάμε από σένα δεν είναι τα μεγάλα λόγια, αλλά μια πλήρης ομολογία για τα πραγματικά σου εγκλήματα. Δεν μπορώ να ομολογήσω εγκλήματα που δεν έκανα. Όχι. Σίγουρα δεν το μπορείς. Εσύ κρατούμενα στάσου εκεί. Τον ξέρεις, Ρουμπασόφ, αυτόν τον άνθρωπο? Είναι ο κρατούμενος του κελιού 302. Πρόσεξε καλά. Είπα, τον ξέρεις αυτόν τον άνθρωπο? Το φως με τυφλώνει, δεν βλέπω. Σήκω πάνω, σήκω! Σήκω, είπα. Πλησίασε τον. Προχώρησε εκεί πέρα. Λοιπόν, τον αναγνωρίζεις τώρα? Όχι. Δεν τον έχεις ξαναδεί? Όχι. Δίστασες λίγο, γιατί? Δεν τον γνωρίζω, δεν θυμάμαι. Κάποτε η μνήμη σου ήταν παροιμιώδης, Ρουμπασόφ. Είχαμε να το κάνουμε στο κόμμα. Αρνείσαι να απαντήσεις? Δεν αρνούμε να απαντήσω, αλλά σας είπα δεν τον θυμάμαι. Καλά, κάθισε. Εσύ τώρα, κρατούμενα 302, βοήθησε τη μνήμη του πολίτη Ρουμπασόφ. Πότε τον είδες τελευταίος? Πολίτης Ρουμπασόφ με παρακίνησε να δολοφονήσω με δηλητήριο τον αρχηγό του κόμματος. Δεν σε ρώτησα γι' αυτό. Μόνο που τον είδες την τελευταία φορά, αυτό μόνο. Λάθος το μοχλό. Τι πες? Το αυτόματο μηχάνημα έπαιξε λανθασμένο σκοπό. Σε προειδοποιώ για τελευταία φορά, Ρουμπασόφ. Σκέψου που βρίσκεσαι. Το χιούμορ σου μας είναι εντελώς άχρηστο, κατάλαβες? Συνείδησα το πολίτη Ρουμπασόφ στις Βρυξέλλες. Μπορείς να θυμηθείς την ημερομηνία? Μόλις. Ήταν νομίζω η 17η επέτειος της Επαναστάσεως. Τον είδα στο διαμέρισμά του. Ναι, βέβαια, έχει δίκιο. Η ημερομηνία είναι σωστή. Δεν γνώρισα τον Ιωσήφ Κίφερ. Συγχαρητήρια, Γκλέτκιν. Παραδέχεσαι λοιπόν ότι τον ήξερες? Τον συνάντησες την ημέρα που αναφέραμε και με την ευκαιρία που είπαμε? Μας το είπα νομίζω τώρα μόλις. Αν μου λέγατε αμέσως ότι ο κρατούμενος 302 είναι ο γιος του άτυχου φίλου μου, του καθηγητού Κίφερ, θα τον αναγνώριζα πολύ πιο σύντομα. Πώς ακριβώς έγινε αυτή η συνάντηση, κρατούμενε 302? Μετά τη δεξίωση στην πρεσβεία, ο πατέρας μου με πήγε στο διαμέρισμα του πολίτη Ρουμπασόφ. Εξακολούθησε? Ο πατέρας μου και ο Ρουμπασόφ δεν είχαν ειδωθεί από πολλά χρόνια. Μίλησαν για τις πρώτες μέρες της Επαναστάσεως. Ήπιαν? Ναι, ήπιαν και κουβέντιασαν. Ποτέ δεν είχα δει τον πατέρα μου με τόσο κέφι εκείνο τον καιρό. Αυτό συνέβη 3 μήνες πριν ανακαλυφθούν τα αντιπαναστατικά εγκλήματα του πατέρα σου που τον οδήγησαν στην εκτέλεσή του. Ναι, είναι αλήθεια. Προχώρα. Επανάλαβε τη συνομιλία τους. Μόνο όμως τα ουσιώδη σημεία, Είπε... Ποιος, ο Ρουμπασόφ? Ναι, ο Ρουμπασόφ είπε ότι από τότε που ο αρχηγός καταδυναστεύει το κόμμα, η ατμόσφαιρα γενικά είναι αποπνικτική. Είπε πως πρέπει όλοι να κρατούν γερά και να περιμένουν την ώρα. Τι εννοούσε με αυτό να περιμένουν την ώρα? Την ώρα που θα καθερούσαν τον αρχηγό. Γιατί γελάς, Ρουμπασόφ? Φαίνεται ότι αυτές οι αναμνήσεις σε διασκεδάζουν, Δυο καλοί φίλοι πίνουν, φλιαρούν κάπως επιπόλαια. Και εσύ, Γκλέτκιν, ούτε λίγο το πολύ σκαρώνεις μια ανύπαρκτη συνωμοσία. Ώστε ο Ρουμπασόφ εννοούσε την ώρα που θα καθερούσαν τον αρχηγό του κόμματος, Με ποιο τρόπο θα τον καθερούσαν? Ο πατέρας μου είπε ότι κάποια μέρα θα τον ανάγκαζε να παραιτηθεί. Και ο Ρουμπασόφ? Είπε ότι ο αρχηγός έκανε τους γραφειοκράτες του κόμματος σαν δρικελά του. Και πρόσθεσε πως θα έφευγε μόνο με τη βία. Ήθελα να πω πως επρόκειτο για πολιτική πράξη. Τι επιδιώκατε να καταπολεμήσετε? Την τρομοκρατία των ατόμων. Με άλλα λόγια, προτιμούσε τον εμφύλιο πόλεμο. Όχι, απλώς μια μαζική δράση. Η οποία οδηγεί στον εμφύλιο πόλεμο. Αυτή λοιπόν είναι η διάκριση που της δίνει τόση μεγάλη αξία. Δεν μπορώ να σκεφτώ σωστά με αυτό το καταραμένο φως στα μάτια. Δεν μπορώ να αλλάξω το φωτισμό. Για να σε ευχαριστήσω. Ώστε λοιπόν κρατούμενε 302, ο Ρουμπασόφ είπε ότι έπρεπε να χρησιμοποιήσετε βία. Και έτσι τα εμπριστικά του συνθήματα μαζί με το ενόπνευμα που σας πότισε σας άναψαν τα αίματα. Εγώ δεν ήπια τίποτα, αλλά αυτός ναι. Μου έκανε εντύπωση, ομολογώ. Και αργότερα εκείνο το βράδυ σου εμπιστεύτηκε το σχέδιό του για τη δολοφονία του αρχηγού. Εσύ θα τον δολοφονούσες.
Θέλεις να υποβοηθήσω τη μνήμη σου? Αυτό δεν έγινε εκείνο το βράδυ, το άλλο πρωί. Πιστεύω, Γκλέτκιν, ότι ο κατηγορούμενος έχει το δικαίωμα να κάνει ερωτήσεις. Εδώ μέσα δεν έχεις κανένα δικαίωμα, Ρουμπασόφ. Καλά, Μπέλα, ας είναι, κάνει τις ερωτήσεις σου. Αν θυμάσαι καλά, Ιωσήφ, ο πατέρας σου πήρε το μεγάλο παράσημο την επομένη του εορτασμού της 17ης επετείου της Επαναστάσεως. Ναι. Εντάξει, δεν υπάρχει καμιά αντίρρηση. Και πάλι, αν θυμάσαι καλά, Ιωσήφ, ήσουν μαζί την ώρα της απονομής και το παράσημο δόθηκε στη Μόσχα. Συμφωνείς και σε αυτό, Ιωσήφ? Ο καθηγητής Κίφερ πήρε ένα βραδινό αεροπλάνο και ο νεαρός Κίφερ ήταν μαζί του. Αυτή η δίθεν υποκίνηση σε δολοφονία δεν έγινε ποτέ, γιατί ακριβώς την ώρα που ισχυρίζονται αυτοί ότι γινόταν, ο νεαρός Κίφερ ήταν εκατοντάδες μίλια μακριά, ψηλά στα σύννεφα. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις? Όχι για την ώρα. Λοιπόν, Ιωσήφ, για πες μου, έφυγες με τον πατέρα σου ή μήπως τον συνάντησες αργότερα μετά το ραντεβού σου με τον Ρουμπασόφ? Όχι αργότερα, αργότερα βρήκα τον πατέρα μου. Εγκαίρος ώστε να προλάβεις να είσαι μαζί του στην τελετή της απονομής. Ναι, ακριβώς. Έχεις άλλες ερωτήσεις να κάνεις, Ρουμπασόφ? Όχι. Μπορείς να πηγαίνεις, κρατούμενο 302. Ευχαριστώ. Φύλακα, πάρ' τον από εδώ. Το φουκαρά, τι του κάνατε? Ό,τι μπορούμε να κάνουμε και σε σένα, Ρουμπασόφ. Έχουμε πολλούς τρόπους για να αναγκάσουμε έναν άνθρωπο να μας πει την αλήθεια, ακούς? Πολύ καλά. Τι θέλεις να σου υπογράψω? Αν με βασανίσεις θα σου υπογράψω ό,τι μου δώσεις. Θα πω ότι με προστάξεις. Αλλά αύριο θα τα αναιρέσω στη δημόσια δίκη. Θα πεταχτώ όρθιος και θα φωνάξω σε όλο το δικαστήριο για να μ' ακούσει όλος ο κόσμος. Πνίγουν την Επανάσταση στο αίμα. Η τυραννία καραδοκεί κιόλας. Βαδίζει πάνω στα νεκρά κορμιά μας. Χλώμιανες, Γκλέτκιν. Αυτό θα σημάνει το τέλος της καριέρας σου, δεν είναι έτσι? Με κρατάς από το λαιμό, νεαρέ μου, αλλά σε κρατώ και εγώ από το λαιμό. Μην το ξεχνάς. Γιατί το παίρνεις τόσο προσωπικά το ζήτημα? Ο θάνατος, ακόμα και σε μια ουδέτερη υπόθεση, είναι πάντα ένα ζήτημα προσωπικό. Ο θάνατος και οι προαγωγές. Εγώ είμαι μόνο για να υπηρετήσω το κόμμα. Δεν είμαι τίποτα. Κάθε τι το προσωπικό σε αυτή την υπόθεση παραλήφθηκε εντελώς, όπως μείναμε σύμφωνοι με το φίλο σου τον Ιβάνοφ. Παραλήφθηκε? Ναι. Δεν θα γίνουν προσωπικές ομολογίες. Δεν θα υπάρξουν παζαρεύματα. Δεν σου υποσχόμεθα όμως τίποτα. Τι συνέβη στον Ιβάνοφ? Ο εχθρός του λαού Ιβάνοφ εξετελέστη σήμερα την αυγή. Κατάλαβα. Γιατί? Μήπως εξαιτίας μου? Ίσως. Ίσως να πίστευε ότι ήμουν αθώος. Τότε δεν έπρεπε να αναλάβει την ανάκρισή σου. Στο καλό σας. Στο καλό αναπαύσου εν ειρήνη. Ήταν σκάρτος σαν τόσους άλλους της παλιάς φρουράς. Και η αντιπαναστατική στάση του κατά την ανάκρισή σου ήταν... Αντιπαναστατική? Αγράμματο σκολιαρόπεδο. Τι διάβολο ξέρεις εσύ για επανάσταση και για παλιά φρουρά? Όταν εσύ ήσουν ακόμη στις φασκές, εμείς δουλεύαμε και πολεμούσαμε και μελετούσαμε και γράφαμε μόνο ένα πράγμα. Επανάσταση. Τη μισή μας ζωή τη ζήσαμε σαν τυφλοπόντικες κάτω από τη γη. Σαπίζαμε σε όλες τις φυλακές της Ευρώπης. Γνωρίζαμε την πείνα και τη φτώχεια, το διωγμό. Αλλά την κάθε στιγμή που ζούσαμε ονειρευόμαστε και κάναμε την επανάσταση με το αίμα και με τις σάρκες μας. Και εσύ έχεις τώρα το θράσος να φτύνεις κατάμουτρα τους ήρωες της παιδικής σου ηλικίας. Είσαι τρελός! Σ' αλήθεια πιστεύεις ότι γίναμε όλοι ξαφνικά παλιωτόμαρα και σκάρτη? Βούλος θα είχαμε ρε παλιόκαιρε, κατακάθι. Εσείς οι τυχοδιώκτες είσαστε τα αποβράσματα που ξέβρασε η φορτούνα του ξεσηκωμένου λαού. Αλλά μη γελιέστε, δεν τον εξαπατήσατε τον αρχηγό μας ούτε για μια στιγμή. Σε μεταχειρίστηκε ο Ρουμπασόφ γιατί έπρεπε να σε μεταχειριστεί. Γιατί έπρεπε να μεταχειριστεί ό,τι βρισκόταν μπροστά του. Αλλά ήξερε ότι ήσουν ελαττωματικός. Γι' αυτό ο αρχηγός μας αγωνίστηκε τόσο πολύ για μας. Μάθαμε να αναγνωρίζουμε τα ελαττώματά σας με την μυρωδιά. Σας χρειάστηκαν για ένα διάστημα, όπως και τους διανοωμένους με τα σπρακολάρα μετά την Επανάσταση. Αλλά μια νέα γενιά κρατάει τώρα το τιμόνι. Και η βασιλεία σας έδειξε, το καταλαβαίνεις αυτό, έδειξε. Δεν θα υπάρξουν παζάρια, δεν σου προσφέρουμε τίποτα, θα πεθάνεις, ακούς, θα πεθάνεις. Το μόνο που απομένει είναι αν θα πεθάνεις χωρίς κανένα πολιτικό όφελος για μας ή αν θα ομολογήσεις και θα προσφέρεις μια τελευταία υπηρεσία στο κόμμα. Αλλά ότι θα πεθάνεις είναι βέβαιο. Το καταλαβαίνεις αυτό, Ρουμπασόφ? Το καταλαβαίνω. Τότε ας λείπουν οι αλαζονίες. Ο επόμενος μάρτυρας, παρακαλώ. Είναι λοιπόν αλήθεια αυτό? Λέγε. Ναι ή όχι? Δεν μπορώ να... Ναι ή όχι, Ρουμπασόφ? Για να είμαι ειλικρινής... Ναι ή όχι? Ναι ή όχι? Ναι. Ναι. Πολύ καλά. Και τώρα γυρίζουμε στο επεισόδιο με τον Κίφερ. Ομολογείς ότι έκανες αυτή τη συζήτηση με τον καθηγητή Κίφερ? Επιτέλους θα συγκεντρωθείς να προσέξεις. Τι είπες?
Δεν αισθάνεσαι καλά? Είμαι πολύ καλά. Μήπως θέλεις να φωνάξω το γιατρό? Όχι, κύριε Ανακριτά. Σκαπάνω. Είσαι το κορμί σου. Ψηλά το κεφάλι. Τα χέρια στα πλάγια σε στάση προσοχής. Έτσι. Να ξυπνήσεις λίγο. Παραδέχεσαι ότι έκανες τη συζήτηση? Ναι ή όχι? Έγιναν συζητήσεις. Δεν θέλω γενικά για συζητήσεις, αλλά για αυτή την ειδική συζήτηση. Στη φιλοσοφία κάθε ναι έχει και το όχι του, και κάθε όχι έχει και το ναι του. Εδώ δεν ήλθες σαν φιλόσοφος, αλλά στις φιλοσοφίες, για να μην κακοπαθαίνουν άδικα οι φιλόσοφοι. Ομολογείς ότι έκανες αυτή τη συζήτηση, ναι ή όχι? Ναι. Ναι. Πολύ ωραία. Έλα, Γκλέτκιν, ας έρθει και η γραμματεύση. Περάστε συντρόφισσα. Κυρία Ανακριτά, δεν παραδέχομαι τα συμπεράσματά σας. Δηλαδή, Ρουμπασόφ, παραδέχεσαι τα πάντα εκτός από τα λογικά συμπεράσματα που απορρέουν από τις ομολογίες. Ρουμπασόφ, πάψε πια τα ψέματα. Δεν λέω ψέματα, νεαρέ. Είσαι εδώ 10 ώρες και δηλητηριάζεις τον αέρα με τις ιησουτικές πονηριές σου. Τι ελπίζεις να κερδίσεις με όλα αυτά? Να κερδίσω? Τίποτα. Τότε ομολόγεις τα εγκλήματά σου και ξεμπέρδευε. Να ομολογήσω εγκλήματα που δεν έκανα? Ακόμα και στον Νταντών στη Γαλλική Επανάσταση επέτρεψα να υπερασπίσει τον εαυτό του. Και τι απέγινε η Γαλλική Επανάσταση? Πουδραρισμένες κοτσίδες που φωνασκούσαν για προσωπική τιμή. Κούφιες ρητορίες. Το μόνο που ενδιέφερε το Νταντών και την παρέα του ήταν να μην τους λείψει το κύκνιο άσμα στο θάνατό τους. Αυτό θέλεις κι εσύ? Φυσικά δεν θέλω να πεθάνω ουρλιάζοντας σαλίκος μες στη νύχτα. Και αυτό κάνει καλό ή κακό στη μεγάλη ιδέα? Αυτό για σένα δεν έχει σημασία, Όλη μου η ζωή ήταν ένας μόνος σκοπός. Να υπηρετήσω τη μεγάλη ιδέα. Μόνο με έναν τρόπο μπορείς να την υπηρετήσεις. Και αυτός είναι η πλήρης ομολογία ενώπιον του δικαστηρίου. Μια αυθόρμητη ομολογία για όλα σου τα εγκλήματα. Ομολόγησα πως είμαι ένοχος μιας επίπλαστης και βλαβερής πολιτικής. Αυτό δεν είναι αρκετό? Η χώρα μας σήμερα είναι το προπύργιο μιας νέας εποχής. Το παν εξαρτάται από αυτό το προπύργιο που πρέπει να είναι γερό και ανέπαφο. Το παν εξαρτάται από την άρρηκτη ενότητα αυτής της χώρας που πρέπει να την κρατήσουμε με τα δόντια. Έτσι κρατιέται η ενότητα. Εξυπηρετούμε το κόμμα όταν τα μέλη του κυλούνται στη λάσπη. Το όνομα Νικολάη Ρουμπασόφ αντιπροσωπεύει ένα ζωντανό κομμάτι της ιστορίας του κόμματος. Κυλώντας μες στη λάσπη βρωμήσατε την Επανάσταση. Εγώ. Όλο εσύ. Αναγνωρίζεις αυτό το βιβλίο? Ναι. Ποιος το έγραψε? Εγώ. Για μας το αντικειμενικό αποτέλεσμα είναι το παν. Για μας η αντικειμενική πίστη δεν έχει κανένα ενδιαφέρον. Όσοι σφάλουν θα πληρώσουν. Το πιστεύεις αυτό? Ναι. Και γι' αυτό θα πληρώσεις κι εσύ. Να πληρώνω. Με τη ζωή σου. Η ζωή μου είναι το κόμμα. Η ζωή μου θα μου ήταν άχρηστη αν δεν μπορούσα να δουλέψω γι' αυτό. Κάτσε κάτω. Μόνο με έναν τρόπο μπορείς να υπηρετήσεις το κόμμα. Σαν παράδειγμα για τις μάζες. Άκουσε τι λέει ένα άλλο βιβλίο. Για τις μάζες, ό,τι είναι σωστό πρέπει να στράφτει σαν χρυσάφι. Και ό,τι είναι λανθασμένο πρέπει να είναι μαύρο σαν μπίσα. Εσύ το έγραψες κι αυτό? Ναι. Ακόμα κι αν σε αφήσουμε να ζήσεις όπως λες, για ποιο σκοπό θα ζήσεις τώρα? Για τίποτα. Θα είμαι ένας άνθρωπος χωρίς πατρίδα. Σαν εκείνο το μικρό Λουίτζι τότε στη Μασσαλία. Σαν ποιον? Τίποτα, ανοησίες. Ρουμπασόφ, παραδέχεσαι την ενοχή σου? Ενοχή στη σκέψη μόνο. Στη σκέψη. Και αυτό εδώ το βιβλίο? Ναι, και αυτό είναι δικό μου, δεν το αρνούμε. Οι συνέπειες των ιδεών μας, της σκέψεώς μας, θα είναι αισθητές ακόμη και στην 7η γενεά. Γι' αυτό μια σφαλερή μας σκέψη είναι πιο εγκληματική από μια σφαλερή πράξη των άλλων. Εσύ το έγραψες κι αυτό? Ναι, εγώ το έγραψα. Τότε, όταν λες ότι δεν είσαι ένοχος, δεν σκέφτεσαι μηχανικά πολίτη Ρουμπασόφ? Γιατί γελάς? Γελάω, Γκλέτκιν? Ναι. Δεν το κατάλαβα. Θυμήθηκα τον Παύλο, τον Αλμπέρτ τότε στη Μασσαλία. Δεν μου λες το παθαίνεις συχνά να μην καταλαβαίνεις τι κάνεις? Όχι συχνά. Αυτές τις πράξεις, σαμποτάζ ας πούμε, που έκανες, δεν τις... Αυτές τις αρνούμε. Μπορεί να έγιναν και αυτές χωρίς να τις καταλάβεις. Δεν έγιναν. Ποτέ δεν έκανα τέτοιες πράξεις. Αυτά τα εργοστάσια είχαν μεγάλες ζημίες. Ναι, Γκλέτκιν, το ξέρω. Το σαμποτάζ είναι ένα αγωνιστικό όπλο. Ναι, αλλά εγώ δεν το χρησιμοποίησα. Το συνιστούσες όμως, αδιάκοπα. Ναι, αλλά δεν το χρησιμοποίησα σε αυτή την περίπτωση. Δεν το χρησιμοποίησες, έτσι λες. Ξεχνάς την περίπτωση της Λιούμπα Λοσένκο. Ήτανε γραμματεύσου. Συμφωνείς? Ναι. Και την αγαπούσες, έτσι? Θέλεις να σου καθορίσω τον τόπο, τις ημερομηνίες, τις συζητήσεις σας? Είναι όλα εδώ στο χαρτοφύλακά μου. Ναι, Γκλέτκιν, αγαπιόμαστε με τη Λιούμπα. Πιο δυνατά δεν ακούω. Ναι, παραδέχομαι το δεσμό μας. Το παραδέχεσαι? Είπα ναι. Η Λιούμπα δικάστηκε και του φεκίστηκε για σαμποτάζ. Συμφωνείς? Η Λιούμπα ήταν αθώα. Αθώα? Ναι. Δεν είχε πολιτικά κίνητρα, αυτό θέλεις να πεις? Ακριβώς. Ήταν μια συνηθισμένη, παραφουσκωμένη από εγωισμό κοπέλα που βάδιζε τυφλά και ανόητα, σκλάβα και όργανο ενός ανθρώπου που εντούτοις είχε σοβαρά πολιτικά κίνητρα. Εσύ ήσουν αυτός ο άνθρωπος του Μπασόφ. Τι κίνητρα εννοείς? Μισούσες την Επανάσταση.
Και την έμαθες και αυτή να μας μισεί. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Η Λιούμπα ήταν αθώα. Γιατί δεν το είπες αυτό την ώρα που έπρεπε? Ξέρεις πολύ καλά, όπως κι άλλωστε κι εγώ, πως με τίποτα δεν θα μπορούσα να τη σώσω. Και έτσι δεν έκανες τίποτα. Τίποτα. Σώπασες. Ναι, σώπασα, Γκλέτκιν. Για να σώσεις το κεφάλι σου. Όχι, για να συνεχίσω να εργάζομαι. Χωρίς κεφάλι δεν μπορεί κανείς να εργαστεί, άρα για να σώσεις το κεφάλι σου. Και αυτή η σιωπή σου τελικά ήταν η αφορμή για την εκτέλεσή της. Έχω δίκιο? Έτσι άκουσα. Για να είσαι περισσότερο πληροφορημένος, σου ανακοινώνω πως εγώ ήμουνα ένας από τους ανακριτές της. Εσύ? Ναι, έχω εδώ ένα αντίγραφο της ανακρίσεως. Νομίζω ότι θα σε ενδιαφέρει, 9η μέρα, 10η μέρα. Εδώ είναι. Μάλιστα. Αυτή η γυναίκα, η Λοσέγκο, σε ξάφνιαζε με την πίστη μου. Αυτές οι λεπτές, δελικάτες υπάρξεις κάποτε φέρνονται πραγματικά γενναία με την πίστη μου. Άκουσα εδώ. Λιούμπα, τι έκανα. Είμαι ένοχος. Ναι, ένοχος. Αισθάνομαι πως θα την υποθυμίσω. Την αμμονία συντρόφισα γρήγορα. Περάστε κύριε ανακριτά. Επιτέλους τον κρατούμε τον Ρουμπασόφ. Βρήκαμε το σφιγμό του. Σηκώθιος, έτσι. Η αμμονία το συνέφερε. Λοιπόν, τι έπαθες Ρουμπασόφ, δεν έφαγες τίποτα σήμερα, Θέλεις λίγη ζεστή σούπα, Θέλω να κοιμηθώ. Καταλαβαίνεις βέβαια πολύ τα Ρουμπασόφ τι περιμένει το κόμμα από σένα, Είναι η τελευταία εξυπηρέτηση που μπορείς να κάνεις στο κόμμα. Πρέπει να κοιμηθώ. Πολύ καλά. Πάρ' τον φύλακα, πήγαινε τον στο κελί του. Θα φροντίσω να μην σε ξαναενοχλήσουν, Ρουμπασόφ. Ευχαριστώ πολύ, Γκλέτκιν. Σε 20 λεπτά ακριβώς ξύπνησα τον κύριο Ανακριτά και οδήγησα τον πάλι εδώ. Θα τον ανακρίνω ως τα μεσάνυχτα. Εσείς θα τον αναλάβετε από τα μεσάνυχτα ως τις 5 και τότε θα τον παραλάβω πάλι εγώ. Η υπόθεση Λιούμπα Λοσέγκο, αυτός είναι ο σφιγμός του, το κλειδί που του λύνει τη γλώσσα. Να προσπαθήσετε να στριφογυρνάτε σε αυτό το θέμα διάκοπα ξανά και ξανά χωρίς να το καταλαβαίνει. Να το καρφώσετε στο μυαλό του. Τώρα πια είναι μόνο ζήτημα χρόνου. Συγχαρητήρια πολύ, Γκλέτκιν. Ναι, είναι μόνο θέμα κράσεως και αντοχής. Κύριοι δικαστέ, ακούσατε το κατηγορητήριο εναντίον του πολίτη Ρουμπασόφ. Ο πολίτης εισαγγελεύς δημόσιος κατήγορος που αντιπροσωπεύει τη θέληση του Σοβιετικού κράτους συνόψισε τα σημεία της κατηγορίας. Κατηγορούμενε Ρουμπασόφ, προχώρησε. Κατηγορούμενος Ρουμπασόφ μπορεί να εκφωνήσει την τελευταία του απολογία. Πολίτε δικαστέ, γεμάτος ντροπή, ρουφηγμένος στη λάσπη και σχεδόν ετοιμοθάνατος, ζητώ τη χάρη να μου επιτρέψετε να φτάσω στον τελικό σκοπό μου. Ας χρησιμεύσει η ιστορία μου για παράδειγμα, για να καταλάβουν όλοι πως η παραμικρότερη παρέκκληση από τη γραμμή του κόμματος οδηγεί αναπόφευκτα στη βαριά κατηγορία του αντεπαναστάτου, του παράνομου ληστού. Εάν ρωτήσω τον εαυτό μου σήμερα γιατί πεθαίνω, σίγουρα δεν θα βρω καμιά απάντηση. Αντιμετωπίζω το χάος, το απόλυτο μηδέν. Γι' αυτό, τώρα που είμαι στο κατόφλι της τελευταίας μου ώρας, γονατίζω μπροστά στη χώρα μου και στο λαό μου. Η πολιτική μας καράτα τέλειωσε. Είχαμε πεθάνει πολύ πριν ο δημόσιος κατήγορος ζήτησε τα κεφάλια μας. Έκανα με ζήλο το καθήκον μου. Πλήρωσα τα χρέη μου. Αν ζητούσα χάρη, θα ήταν πραγματικά γελίο. Πρέπει να με μισείτε και να με σκοτώσετε. Δεν είχα τίποτε άλλο να προσθέσω. Αρκετά! Πάρτε το μικρόφωνο από μπροστά του. Θα ανακοινώσω την απόφαση του στρατοδικείου που υπάγεται στο ανώτατο δικαστήριο. Η απόφαση. Το στρατιωτικό δικαστήριο που υπάγεται στο ανώτατο δικαστήριο της Σοβιετικής Ενώσεως καταδικάζει τον Νικολάη Σεργέγεφ Ρουμπασόφ στην εσχάτη των ποινών. Θα τυφεκιστεί και θα δημευθεί η ατομική του περιουσία. Με πήρε ο ύπνος. Τι φρικτό όνειρο. Δεν ήταν αλήθεια. Ονειρεύτηκα πως ήμουν στο στρατοδικείο και άκουγα την καταδίκη μου. Ναι,
Ποιος είναι, ποιος χτυπάει? Μίλησε. Εγώ είμαι Ρουμπασόφ, ο κρατούμενος 402. Νομίζω πως ο 302 φέρθηκε γενναία. Πέθανε σαν ήρωας. Ναι, έχεις δίκιο, σαν ήρωας. Σου μένουν μόνο 10 λεπτά, Ρουμπασόφ. Τι κάνεις? Σκέφτομαι. Οι σκέψεις βλάπτουν. Δεν πρέπει να δειλιάσεις. Είμαστε βέβαιοι ότι είσαι ένας αληθινός άντρας. Ένας άντρας. Κρατούμενε 402, με συγχωρείς. Πες μου ποια είναι τα σχέδιά σου για το μέλλον. Έχω άλλα 18 χρόνια στη ράχη μου. 18 χρόνια στη φυλακή πάνω κάτω. 6.530 μέρες μόνο, δεν είναι και λίγες. 6.000 μέρες χωρίς την τρυφερότητα μιας γυναίκας. Για σκέψου, πραγματικά σε ζηλεύω. Το μυαλό μου νερούλιασε. Νομίζω πως ξεμοραίνομαι, γίνομαι πάλι παιδί. Συχαίνομαι τον εαυτό μου. Καημένο φτωχό πλάσμα του Θεού. Κακόμοιροι άνθρωποι όλοι εσείς. 180 εκατομμύρια σύντροφοι της φυλακής, που είστε κι εσείς σαν και εμένα. Τι έκανα για σας? Ποιο δημιουργικό έργο αφήνω πίσω μου? Αν η ιστορία είναι μόνο υπολογισμός, τότε κι εγώ, Ρουμπασόφ, χρωστάω όλες τις φρικτές εφιαλτικές νύχτες που περνούν όλα αυτά τα εκατομμύρια των φυλακισμένων. Είμαι χρεός της. Ένοχος. Ένοχος που άφησα όλα αυτά τα ανθρώπινα πλάσματα να βασανίζονται από τις τρομερές τους επιθυμίες και να ζουν στην κόλαση. Γρήγορα λοιπόν, βγάλτε το άθροισμα να ξέρω τι χρωστάω. Είναι τρομακτικός ο αριθμός που βγαίνει. Ασύλληπτος. Χρεώστε με. Ναι, και με όλες αυτές τις ανθρώπινες επιθυμίες τόσων εκατομμυρίων, χρεώστε με. Και πού βρίσκεται λοιπόν η ανθρώπινη ψυχή μέσα σε όλους αυτούς τους μαθηματικούς υπολογισμούς? Πού? Μπορείτε να μου πείτε πριν ξεκινήσω ακόμα τι ψάχνω να βρω? Ρουμπασόφ, έρχονται. Και είχαμε τόσο ευχάριστη κουβέντα. Με βοήθησες πολύ, 402. Σε ευχαριστώ. Δύο, Ρουμπασόφ. Σε ζηλεύω. Σε ζηλεύω. Εχθρέ του λαού Νικολάη Ρουμπασόφ, έχεις να εκφράσεις καμιά τελευταία επιθυμία πριν εκτελεστείς? Ναι, μία. Να μπορούσα μόνο να σε κάνω να καταλάβεις σε ποιο ακριβώς σημείο αποτύχαμε από την αρχή, στο ξεκίνημά μας. Πρόσεξε τα τελευταία σου λόγια, μην τα ξοδεύεις άσκοπα. Δεν χτίζει κανείς έναν παράδεισο πάνω στη δύναμη της ύλης, γέ μου. Δεν είμαι γιος σου, Ρουμπασόφ. Είσαι. Και είναι φοβερό. Το μέσον έγινε σκοπός και απλώθηκε σκοτάδι σε όλη τη χώρα. Έχεις καμιά τελευταία επιθυμία? Ναι, να πεθάνω. Πάρτε τον. Προχώρησε, Ρουμπασόφ. Εμπρός. Στο θέατρο της Τετάρτης ακούσατε το έργο «Σκοτάδι το μεσημέρι» του Σίντνεϊ Κίνγκσλεϊ. Έπαιξαν με τη σειρά που τους ακούσατε οι καλλιτέχνες: Χρήστος Τσάγκας, Ρουμπασόφ; Κώστας Καρλής, Φύλακας; Λουκιανός Ροζάν, ο κρατούμενος 402 και Αντρέ; Τότης Ντανιέλος, ο κρατούμενος 302 και Πάμπλο; Μάκης Πανόριος, ο κρατούμενος 202 και Αλμπέρ; Μαρία Μοσχολιού, Λιούμπα; Βασίλης Παπανίκας, Γκλέτκιν; Δημήτρης Ιωακιμίδης, Ρισάρ; Γιάννης Αργύρης, Ιβανόφ; Δημήτρης Μαλαβέτας, Μπογκρόθ; Σπύρος Ολύμπιος, Ρούτς; Τρίφων Καρατζάς, Λουίτζι; Γιώργος Χριστόπουλος, ανακριτής; Δημήτρης Ντουνάκης, πρόεδρος. Η μετάφραση του έργου «Σκοτάδι το μεσημέρι» είναι της Βέρας Χουτζούμη.